Instagram και ταριραριραμ. Γεια σου, γεια σου, γεια σου! Δεν είναι μέσα, τώρα θα μπει. Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε, ποιον σας έχω, ποιον σας έχω. Εγώ περιμένω την Κωνσταντίνα. Α, όχι, για να πεις γεια σου όλο τον κόσμο, μόνο την Κωνσταντίνα θες. Την Κωνσταντίνα θέλω. Μόνο? Έλα τώρα. Εντάξει, γεια σας. Εντάξει, λέει, εντάξει, ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας κάνεις τη χάρη. Εφηβούλα, Νάντια, τι γίνεται, πώς είστε. Πού είναι η Κωνσταντίνα, τώρα παιδί μου, θα έρθει, κάτσε τώρα, άνοιξε η κάμερα. Κωνσταντίνα, βλέπεις τι τραβάω, έτσι. Βλέπεις. Όχι, δεν τραβάω τίποτα. Είναι από τα καλύτερα παιδιά που θα μπορούσε να έχει κάποιος. Και το κορίτσι μου και τα γόρι μου, δεν πρέπει να λέω. Πρέπει να λέμε δόξα τω Θεώ και να κάνουμε και το σταυρό μας. Γεια σας, γεια σας, γεια σας, ρε παιδιά. Όσο έχω φωνή, εγώ θα σου μιλάω. Εντάξει. Δεν με αφήνουν, καταλαβαίνεις. Είμαι υποπεριορισμών. Σε λίγο θα δεις και το φούρνο να ξαναμπαίνει μέσα, γιατί με τεστάρει, να ξέρεις. Δεν μπήκε, μπήκε και το πρωί ο πατέρας σου. Αλήθεια. Ναι. Ναι. Και μου γράφε, μη φωνάζεις. Σε βλέπω, μου έρχονταν μήνυμα από πάνω. Ναι, δεν υπάρχει ο μπαμπάς, αφού το ξέρεις. Αφού το ξέρεις. Μπαμπάς είναι ένας. Τι γίνεται, πώς είμαστε. Όλα καλά, είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι. Έλα καλησπέρα. Έλα καλησπέρα. Έλα καλησπέρα. Έλα καλησπέρα. Ποιος ήρθε. Ποιος ήρθε. Ποιος ήρθε. Ποιος έρχεται. Ποιος έρχεται. Ποιος έρχεται. Δεν ξέρω. Ούτε κι εγώ ξέρω. Ποιος να είναι. Ποιος είναι. Γεια σας. Τι κάνει. Νάντια μου. Έλα πείτε τα. Μη σας ενοχλώ. Τι κάνει. Γεια σου Νάντια μου είπε. Ούτε καν. Πάμε. Βέβαια, ναι, συγγνώμη, μη σας το χαλά. Πάμε. Πείτε τα δικά σας. Πώς είστε, Νάντια μου. Καλά. Οι αδυναμίες δεν κρύβονται, συγγνώμη. Όχι, όχι, κάντε τη δουλειά σας. Σαν μη σας ενοχλούμε εμείς, παιδιά. Πάμε εμείς άλλο live. Πάμε. Πάμε σε άλλο live. Τι γίνεται. Καλά. Είμαστε πολύ καλά. Εντάξει, εντάξει. Σταμάτησε το φαΐ της και τρώει μακαρόνια με κιμά, όχι αστεία. Για να σου πει γεια. Ναι. Εντάξει, αγαπώ. Φιλάκια, φιλάκια. Φιλάκια, λέει, φιλάκια. Τι γίνεται, πώς είσαι, Κωνσταντίνα? Καλά είμαι πολύ καλά. Εσείς πώς είστε? Πώς νιώθεις για όλο αυτό που έχεις κάνει και όλο αυτό που έχεις αλλάξει στον κόσμο του skin care με την Μπακουτσιόλ? Τα μηνύματα είναι σοριδών. Εγώ θα στα στέλνω σε μια εικόνα, θα βάζω 5-6. Τι έχει γίνει, τι έχεις κάνει. Η αλήθεια είναι ότι πραγματικά το ήταν πέρα από τις προσδοκίες μας. Όχι. Συγγνώμη. Είναι και η Άρια μέσα. Νάντια, είναι και η Άρια που βλέπεις όλη μέρα, Άρια μου, κουκλάρα μου. Είναι μέσα στο live η Άρια. Άρια, είσαι η αδυναμία της, είσαι το πρότυπό της, είσαι όλα όσα θέλει να γίνει μεγαλώνοντας. Άρια, σε βλέπουμε, Άρια, ζούμε για να σε βλέπουμε, να σε ακούμε γενικότερα. Όταν κάνεις live μου λέει, κάνει live η Άρια και σας λατρεύω λέει, ορίστε. Εντάξει, μέσα. Είναι θεά η Άρια, πραγματικά είναι απίστευτη και επειδή. Μπορεί και να κλάψει. Η Άρια μας κάνει χορό και είναι και πάρα πολύ καλή. Σε βλέπει και της αρέσει πάρα πολύ. Και η Άρια είναι καταπληκτική. Μπορεί να σου φτιάξει τα πάντα. Δηλαδή, σε μια φωτογράφηση πήγα μια φωτογράφηση και τα λήξαμε χορεύουμε. Μα είναι τέλεια, είναι τόσο ταλαντούχα. Είναι λες και έχει ένα αστεράκι εδώ απάνω. Δεν το πιστεύει ακόμα εδώ. Κάνει τα πάντα κάνει η Άρια. Ό,τι και να τη βάλεις να κάνει, το καταφέρει πάρα πολύ καλά. Βασίλισσα μου. Αχ, εντάξει. Απλά ήθελα, έπρεπε να γίνει αυτό γιατί καταλαβαίνει, την έχουμε. Θέλουμε να γίνουμε σαν την Άρη. Στην επόμενη φωτογράφηση θα κάνουμε την Άρη, θα πούμε και την Άδεια, ναι. Το έχει και ένα. Το άκουσε, το εννοώ. Θα δει το live. Εντάξει. Θα το κανονίσουμε. Θα το κανονίσουμε. Και μετά θα χάσω το παιδί μου, ξέρεις. Θα φύγει με την Άρια μαζί. Δεν θα ξανάρθει ποτέ στην Κέρκυρα.
Και εμεί αγαπάμε, Άρια. Όλο το σπίτι σε αγαπάει. Και ο Φούρναρης και ο Λευτέρης που σε βλέπουν, γιατί σε βάζουμε στην οθόνη. Όλοι σε αγαπάμε εδώ σε αυτό το σπίτι. Να είσαι καλά. Λοιπόν, πες μου τώρα με την Μπακουτσιόλ, γιατί θέλω κι εγώ να μοιραστώ και από την ομάδα και από τα μηνύματα τι έχει γίνει με αυτό εδώ το θαύμα. Καλησπέρα σας σε όλους και σε όλες όσες μπαίνετε τώρα. Καλησπέρα σας, παιδιά. Ειλικρινά, ξέχασα, μόλις θυμήθηκα ότι ξέχασα να βάλω απόθεμα στην άκρη μου, γιατί δεν έχουμε τεράστιο απόθεμα, γιατί έχει γίνει ένας χαμός. Πραγματικά, εντάξει, όχι, okay. Εντάξει. Εννοείται, περιμένουμε και άλλες πολλές παραλαβές και εννοείται ότι έχουμε απόθεμα, αλλά επειδή και θα δώσουμε κάτι φυσικά για να σας φτιάξουμε. Έτσι, μπράβο. Έχει γίνει ένας χαμός, η αλήθεια είναι ότι λαμβάνουμε συνεχώς μηνύματα και εγώ από τη χαρά μου τα στέλνω σε σένα, τα στέλνω σε όλους, τους δικούς μου ανθρώπους δηλαδή. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη επιβράβευση από αυτά τα μηνύματα για μας, γιατί το πόσο έχουμε δουλέψει και την προηγούμενη φορά είπαμε όλη την ιστορία και το πόσο έχουμε κουραστεί ώστε να βγει το συγκεκριμένο προϊόν. Και τα μηνύματα είναι καθαρά αυτό που ελπίζαμε και προσευχόμασταν να δείτε κι εσείς το πρόσωπό σας. Πέραν από αυτό που βλέπουμε εμείς, δηλαδή εγώ προσωπικά... Το πρόσωπο το δικό σου που μου έστειλε στο βίντεο... Το πρόσωπο το δικό σου που εσύ μου έστειλε στο βίντεο για χιουμοριστικούς λόγους, αλλά εγώ είχα κολλήσει και αντί να ακούω τι λες και να γελάσω, αυτό το έκανα σε δεύτερο χρόνο, κοίταζα το πρόσωπό σου, άβαυτη εντελώς, και κοίταζα το πρόσωπό σου που είναι φεγγάρι, είναι αψεγάδιαστο, είναι τέλειο. Ναι, χλωμό δεν είναι, ήταν υπερτέλειο, έτσι, υπερτέλειο. Πραγματικά... Η αλήθεια είναι ότι, παιδιά, για να το ξέρει, εγώ και το έχουμε πει και πολλές φορές, όλα τα ψυχοσωματικά τα βγάζω στο πρόσωπό μου. Όλα τα πάντα. Δηλαδή, απλά πηγαίνω ένα αεροδρόμιο και δεν έχω τίποτα και κοιτιέμαι στον καθρέφτη και είμαι ανάπηλη. Ναι, ισχύει. Και επειδή το πέρασα αυτό πριν κάποιες εβδομάδες, που χρησιμοποιούσα και την Μπακουτσιόλ για να με ηρεμήσει, μόνο αυτό χρησιμοποιούσα την Μπακουτσιόλ, είχα φτάσει στο σημείο, επειδή έδινα τόσο πολύ αλόι στο πρόσωπό μου για να ηρεμήσει, να είναι τόσο βαπαλό που έκανα μπάνιο και ένιωθα ότι δεν έπιανα το πρόσωπό μου, επειδή γύρω μου όλες μου οι φίλες έχουν γυρίσει και από μωράλο τίποτα, ένιωθα ότι έπιανα πραγματικά δέρμα μωρού, τόσο απαλό και λίγο και... μόνο άμα το δοκιμάσουν μπορούν να καταλάβουν την αίσθηση ακριβώς. Και ειδικά άμα το συνδυάσουν και με κάποια άλλα προϊόντα που θα τα πούμε και αυτά, εννοείται θα δώσουμε ιδέες. Νομίζω ότι δεν υπάρχει η υφή που αφή. Πες και εσύ, Άννα, δεν ξέρω. Εγώ θέλω να πω αρχικά ότι πρέπει να δώσουμε λίγο έμφαση στη σειρά που θα τοποθετηθεί. Επειδή στην αρχή θα την πατήσετε όπως όλοι μας με το συστατικό Μπακουτσιόλ. Ακούγοντας λοιπόν Μπακουτσιόλ, όλοι λέγαμε, α, οκ, okay, ήρθε η φυτική ρετινόλη για να το βάζουμε πρωί. Σας το λέω κοιτώντας σας τα μάτια, όπως κάνω όλα αυτά τα χρόνια, από το 16 για τους πολύ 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 παλιούς, έτσι, προ Instagram, όταν ήμασταν μόνο στο Facebook. Λοιπόν, το παίρνεις για πρωί, ότι και καλά θα το βάλεις μόνο πρωί, εφίζεσαι τόσο πολύ στην υφή του και στο πόσο σου κάνει το δέρμα έτσι λίγο και αυτό που βλέπεις τώρα τον καθρέφτη, που οριακά χρειάζεσαι, αν και όποτε, λίγο foundation ή μία σεσέ. Με πολύ περηφάνεια θα πω ότι λόγω της υφής του, γιατί έβαλα κι εγώ ένα μικρό έτσι μποτσαλάκι σε όλο αυτό το μεγάλο πέτρινο σπίτι, που είναι η Μπακουτσιόλ, εντάξει, λόγω της υφής του και της σύστασή τους, τη σύστασή της, θα μπει, κοιτάω και από εκεί γιατί τραβάω και για το YouTube εννοείται, γιατί το YouTube πρέπει να ενημερωθεί και αυτό για όλα τα πάντα, μπορείς να το βάλεις και στη βραδινή ρουτίνα. Και τώρα θα σου διαβάσω, κάποια από τα σχόλια του κόσμου που εγώ ξέρεις ότι μου αρέσει πάρα πολύ να μιλάω, η Κωνσταντίνα είναι τα παιδάκια της όλα και αυτό είναι το νεογέννητό μας, ας πούμε, τώρα στην Αουρόρα. Είναι και ταπεινή μόνη της, αλλά εγώ θέλω να διαβάσω τα δικά σας
τα σχόλια, έτσι. Ο αφρός καθαρισμού Κωνσταντίνα είναι θεϊκός και είναι ξηρή η Φιλιό που το γράφει αυτό, έτσι. Λοιπόν, η Μίνα γράφει για την Μπακουτσιόλ. Είναι εξαιρετική. Εδρεώθηκε στην πρωινή μου ρουτίνα. Αυτό ήτανε. Και θέλω να σου πω για τη Μίνα που το γράφει αυτό. Η Μίνα έχει δοκιμάσει προϊόντα του 3 ευρώ και προϊόντα του 300 ευρώ. Οπότε η Μίνα έχει, ρε παιδί μου, ένα target και ένα πάρα πολύ μεγάλο ευρύ φάσμα, δεν ξέρω πώς λέγεται, από προϊόντα και από brands που έχει χρησιμοποιήσει και μετράει πάρα πολύ για μένα η γνώμη της, γιατί είναι και από τις καλύτερες μαθήτριες, τον Ντορίνο, η Ντόρα, η Φιλιό, η Μίνα, που πραγματικά, η Κάτια δεν το συζητάω και η Φέη, είναι, εντάξει, πάρα πολλά χρόνια κοντά μου, που πραγματικά... Ό,τι σου πούν είναι αυτό ακριβώς που θα σου πούν. Εσύ συγγράφει, καλέ το παίρνεις και δεν θες να το αφήσεις. Εγώ το φοράω τα βράδια που δεν φοράω τη βιταμίνη Α. Σωστά κάνω. Μπορείς να το φορέσεις και το βράδυ, μπορείς να το φορέσεις το πρωί. Τη σειρά εγώ θέλω να σας δώσω λίγο με την Κωνσταντίνα να καταλάβουμε και να κατανοήσουμε, έτσι ώστε να εισχωρεί καλά και να μην τον μπλοκάρει καμία άλλη κρέμα για να δουλέψει πολύ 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 καλύτερα και πιο γρήγορα, γιατί στην ουσία τι θέλουμε, ακούγοντας φυτική ρετινόλη, θέλουμε το αποτέλεσμα που δίνει η ρετινόλη. Θέλει να λιάνουμε τις γραμμές, θέλει να συσφίξουμε την επιδερμίδα, θέλει να εξαφανίσουμε ατέλειες, κοιλίδες, διχρωμίες, σημάδια ακμής. Όλα αυτά λοιπόν τα πετυχαίνουμε με αυτό εδώ το θαύμα που έφτιαξε η Αουρόρα για μας. Η Ντόρι γράφει, λιγότερο από 2 εβδομάδες χρήσης πρωί και βράδυ και είδα διαφορά στο πρόσωπο, όπως δεν αποχωρίζομαι και το vitamin cocktail. Εννοείται. Λοιπόν. Βλέπεις διαφορά και στο πρόσωπο, αλλά ακόμα και τα πρόσωπα τα οποία έχουν ακμή ή έχουν τάση για ακμή ή έχουν περάσει ακμή και έχουν ταλαιπωρηθεί τόσο πολύ, γιατί είναι ταλαιπωρία σκέτη αυτή η διαδικασία. Εντάξει. Βλέπουν κατευθείαν το πώς ηρεμεί το πρόσωπό τους, το πώς είναι σαν να δίνεις ένα παυσίπονο εισαγωγικά ακριβώς, στο πρόσωπό. Ακριβώς. Για όλα αυτά που έχει περάσει, για να ηρεμήσει, να ενυδατωθεί, να πάρει όλες τις ιδιότητες και ακόμα και τις που έχουμε και από τη ρετινόλη την αντίστοιχη, αλλά χωρίς να νιώσει οποιοδήποτε ερεθισμό. Επίσης, η βάση της αλόης πάνω στην οποία έχουμε παίξει και έχουμε δημιουργήσει το προϊόν είναι πλουτισμένη με υαλουρονικό σε πολύ μεγάλο ποσοστό, αλλά και με πανθενόλη. Οπότε όλο αυτό που έχει δημιουργηθεί είναι τέρμα ενυδατικό για την επιδερμίδα σε βάθος. Δηλαδή δεν είναι κάθεται απλά στην επιδερμίδα. Υπάρχουν τα προϊόντα τα οποία τα χρειαζόμαστε γιατί θέλουμε να νιώθουμε ενυδάτους, δηλαδή να πιάνουμε το πρόσωπό μας και να νιώθουμε φυσικά απλά ότι είναι ενυδατωμένο, αλλά δεν καταφέρουν να εισχωρήσουν. Συνήθως αυτά τα προϊόντα δεν καταφέρουν να εισχωρήσουν σε βάθος. Και είναι αυτά που συνήθως έχουν μέσα αρκετή αλόη, τα οποία δρούν σε βάθος στην επιδερμίδα. Οπότε βλέπουμε τα αποτελέσματα ακόμα πιο άμεσα όσον αφορά την ενυδάτωση. Είναι αυτό ακριβώς που χρειάζονται και οι λιπαρές επιδερμίδες και οι ξηρές και οι κανονικές και όλες οι επιδερμίδες. Λοιπόν, εδώ έχει ρωτήσει ένα κορίτσι, ένας κορίτσαρος αν βλέπω από τη φωτογραφία καλά-καλά, γιατί έτσι είναι λίγο μέχρι εδώ. Γράφει, γεια σας, με τη βιταμίνη Α με πεπτίδια, η βιταμίνη Α συνδυάζεται? Βεβαίως και συνδυάζεται. Πρώτα θα βάζουμε τα πεπτίδια. Πρώτα, όταν κάνουμε χρήση βιταμίνης Α, να το πούμε μια φορά για όλους και για όλες ακόμα, γιατί θεωρώ ότι όπως με λέει και η αγαπημένη μας η Γεωργία που ήρθε και στην έκθεση, την είδες εκεί, ήσουνα και εσύ, και σου είπε και η ίδια για τη βιταμίνη Α, τα compliments, έτσι. Λοιπόν, η βιταμίνη Α μπορεί να συνδυαστεί με τα προϊόντα της Aurora με όλα, ακόμα και με το vitamin cocktail. Αν όμως, προσοχή, το είπα και πριν λίγο σε ένα μήνυμα σε ένα κορίτσι, αν δεν έχουμε ξαναβάλει όμως ούτε βιταμίνη C, ούτε βιταμίνη Α, για αρχή το βράδυ θα μου παίζετε ένα λάξ. Δηλαδή, 2 φορές την εβδομάδα βιταμίνη Α, τις υπόλοιπες 3 τη βιταμίνη C σιγά σιγά με την υπόλοιπη σας ρουτίνα. Μπορούμε φυσικά τις βραδιές που δεν θα βάζουμε την Α να βάζουμε είτε την Μπακουτσιόλ, είτε την Botox, είτε τη Χαβιάρη, όποια μας αρέσει, θα μιλήσουμε σε λίγο για μία-μία από αυτές. Αλλά είτε βάζεις πεπτίδια όπως εδώ ρωτάει ο κορίτσαρος που είναι στη φωτογραφία, τέλος πάντων, η Σταύρη,
Λοιπόν, είτε βάζεις οτιδήποτε άλλο, η βιταμίνη Α θα πρέπει να μπει τελευταία. Γιατί είναι σε μορφή κρέμας, έχει τα μικροσφαιρίδια και πρώτη θα έμπαινε μόνο αν ήταν έτσι υφής όπως είναι η μπακουτσιόλ. Επίσης, επειδή πάρα πολλές ερωτήσεις έχω, μπορώ να βάλω την μπακουτσιόλ με τη βιταμίνη Α? Εγώ θα σε σταματήσω. Εγώ θα σου πω, δώσ' του να καταλάβει. Εννοείται, γιατί έτσι θα πετύχεις πολύ πιο γρήγορη αντιγύρανση. Δηλαδή, εσύ που θέλεις και παλεύεις και αποτέλεσμα δεν βλέπεις, ένα είναι το μυστικό. Ραβδάκι, εννοείται. Ραβδάκι, δώσε λίγο βάση. Ραβδάκι, Mom Instant, πρόσεξε λίγο τη σειρά. Μπακουτσιόλ σε όλο το πρόσωπο, λαιμό και πόδι χήνας. Και πόδι χήνας, παιδιά, όταν λέμε εδώ, έτσι, δεν πάω πιο κοντά, δεν είναι κρέμα ματιών. Αχ, Παναγία μου, ζω για αυτή τη στιγμή της κρέμας ματιών, να ξέρετε, by the way, μεταξύ μας. Παίρνω την Botox, την οποία τη βάζω και λίγο πιο κοντά στα μάτια και πάνω από το φρύδι. Σου γύρισα βίντεο αυτό το look και το skincare μου, οπότε εκεί θα τα δεις πολύ πιο αναλυτικά. Μέχρι το βράδυ θα έχει ανέβει. Και μετά από όλη αυτή τη διαδικασία θα κλειδώσω με τη βιταμίνη Α. Εννοείται δηλαδή ότι μπορείς να βάλεις και μπακουτσιόλ και ρετινόλ. Δεν έχει σημασία αν είσαι αρχάριος ή όχι. Την μπακουτσιόλ θα τη φοράς πρωί, βράδυ, καθημερινά. Με τη βιταμίνη Α θα είμαστε πιο φιδωλοί. Επίσης η μπακουτσιόλ, θυλάζεις, τη χρησιμοποιείς άφοβα. Είσαι έγκυος, τη χρησιμοποιείς άφοβα. Θέλεις να μείνεις έγκυος, πάλι τη χρησιμοποιείς άφοβα. Ό,τι και αν θέλεις να κάνεις, ακόμα και αν φοβάσαι με τη ρετινόλη, ακόμα και αν δεν είσαι έτοιμος ή έτοιμη ή θεωρείς ότι δεν θέλεις να ξεκινήσεις ένα τόσο ενεργό συστατικό, δεν νιώθεις έτοιμος, μπορείς να ξεκινήσεις μπακουτσιόλ τώρα, χτες. Έτσι ακριβώς είναι και γενικώς η μπακουτσιόλ είναι σαν, επειδή έχουμε πει τη βάζουμε πριν από την κρέμα μας, είναι σαν να προετοιμάζει και όλο το δέρμα, τα πάντα, δηλαδή τον λαιμό. Γι' αυτό και σε πάρα πολλά μηνύματα που μπορούμε να διαβάσουμε κιόλας, μας λένε ότι έχω δει διαφορά και στον λαιμό μου, δηλαδή πιάνω το λαιμό μου. Σήμερα είχαμε και ένα τέτοιο μήνυμα και νιώθω ότι είναι διαφορετικός, ότι δεν μου ανήκει πλέον αυτός ο λαιμός. Γιατί έχει φτιάξει όλη την επιφάνεια και του προσώπου, αλλά και του λαιμού. Νομίζω ότι είναι ένα προϊόν το οποίο δεν πρέπει να λύσει. Και ανάλογα λοιπόν τι θέλουμε να προσδώσουμε στην καθημερινή μας ρουτίνα, τον συνδυάζουμε όπως είπε η Άννα. Είτε με το, άμα θέλουμε να δούμε άμεσα αποτελέσματα πολύ γρήγορα και είμαστε ανυπόμονες, συνδυάζοντας το και με το Mom's Instant Leaf, το οποίο βοηθάει και αυτό στη λίανση, αλλά και στην... Στο τσίτωμα. Τσίτα μπομπα τέντα, Mom's Instant Leaf. Ναι, είναι απίστευτο συνδυασμός. Δεν φοράω κραγιόν, είναι το αγαπημένο μου το lip oil, το strawberry με το περίγραμμα, το περίμενα ότι θα με ρωτήσετε γιατί όντως βγήκε πάρα πολύ ωραίο, το λέω και όλο στο βίντεο στο YouTube, δεν υπερβάλλω. Είναι μόνο το περίγραμμα το 112 από Σέρια και τη φραουλίτσα μου που δύο έχω. Κωνσταντίνα, και είχα πάρει και τις δύο μαζί μου. Το ένα στη βαλίτσα και το άλλο στη τσάντα μαζί μου. Και έρχεται η ώρα να βαφτώ και λέω, Νάντια, τα λείπω όλη η μαμά, τα έχει και τα δύο μέσα στις τσάντες. Φέρε μου σε παρακαλώ το ένα. Λοιπόν, ναι, δεν πάω πουθενά. Παιδιά, δεν πας χωρίς αυτό. Όχι το καλοκαίρι μόνο που με έβλεπες και βλέπεις τι αποτέλεσμα έχει και στην Κωνσταντίνα χωρίς περίγραμμα. Δηλαδή κάνει τόσο juicy τα χείλη σου. Τα κάνει τόσο ποθητά. Θα σου το πω έτσι εδώ μεταξύ μας όπως είμαστε τώρα εδώ λίγοι και καλοί. Πραγματικά δεν θέλεις τίποτα άλλο. Τώρα λοιπόν το χειμώνα που ξεκινάμε εκδρομούλες, ξεκινάμε εξορμήσεις, ξεκινάει το βράδυ αυτό που λέμε και στο που σας λέω και στο YouTube ότι πέφτει η θερμοκρασία και η υγρασία. Το βγάζεις από την τσάντα σου, βάζεις λίγο, κοίτα το. Πώς και φορά αυτό, ναι. Πόσο αλλάζει όλο το look και πόσο σου αλλάζει αμέσως και την αίσθηση των χιλιών. Η Στέλλα με κοροϊδεύει γιατί φοράω μόνο αυτό. Πώς και φοράς, λέει αυτό, αφού όλο αυτό φοράω. Το lip oil. Καμιά φορά κανένα. Όχι καμιά φορά, συνέχεια όλα τα live που θα ζει. Εδώ είναι τηλεόραση. Μας αρέσει να ακούμε απλά την Άννα. Τη βάζουμε και την ακούμε. Το lip oil αυτό. Κάτω βλέπουμε σχόλια. Πάλι το Aurora φορά.
Πάλι το strawberry, το λιπόιλ φοράσε. Εγώ το έχω βρει τέλειο. Πώς, όταν βάζω το concealer μου ή το make-up μου, όπως το φοράω και το περνάω σε όλο το πρόσωπο, αποχρωματίζω και τα χείλη και μετά βγαίνει ακριβώς αυτό το τόσο ποθητό χρώμα που έχουν φτιάξει παιδιά εδώ μέσα, γιατί για να βγει αυτή η απόχρωση, να ξέρεις, επειδή πολύ βασικό κομμάτι όταν πηγαίνεις να γίνεις make-up artist και γενικά και τεχνίτης άκρων, για να μπορείς να φτιάχνεις μόνο σου χρώματα με μανό και να μπλέκεις τις παλέτες και να φτιάχνεις μόνο σου και eyeliner και πάρα πολλά πράγματα που θα κάνουμε και μαζί στην πορεία, να χειμωνιάσει πρώτο ο Θεός λίγο ακόμα, χρειάζονται πάρα πολλά χρώματα να γίνει η ανάμιξη για να πετύχει αυτό το τέλειο χρώμα που βλέπεις εσύ τώρα στα χείλη. Και το έχω ξαναπεί στην Κωνσταντίνα ότι είναι πραγματικά, πραγματικά από τις ωραιότερες αποχρώσεις που θα ταιριάξουν όχι μόνο σε ξανθιές, σε μελαχρινές, σε κοκκινομάλες, σε ανοιχτόχρωμες, σε σκούρες, αλλά και σε εσάς που μπορεί να μην αγαπάτε το ροζ, η Αουρόρα έχει φροντίσει και έχει πιο... Είναι το διάστημα όλοι με γκλίτερ, εδώ ακριβώς πέρα που βλέπετε, που και αυτό έχει την τσαχμινιά του μέσα, δεν έχει απλό γκλίτερ ας θυμί που έχουμε βάλει. Εννοείται, αν πάτε και το δείτε στο φως, έχω διαλέξει, έχω ψάξει και έχω βρει γκλίτερ το οποίο κάνει αντανακλάται, λέει, ροζ χρώμα. Ακριβώς. Και αυτό έχει την τσαχμινιά του για τις κοπέλες που τους αρέσουν το διάφανο και σε μένα δηλαδή. Όταν θες να βγεις μια βολέτσα, ένα γρήγορο να μεταδώσεις τα χείλη σου, έχει γκλίτερ το οποίο είναι διακριτικό αλλά πολύ ωραίο. Δηλαδή φαίνεται υπάρχει, το οποίο έχει την τσαχμινιά του που λίγο βγάζει η ροζ λόγω της αντανάκλησης. Δηλαδή μόλις αντανακλάται το φως εκεί πέρα, κάνει μια ροζ τσαχμινιά. Και είναι και αυτά όλα. Και ότι είναι βοηθισμένα με θρεπτικά έλαια, έχουν μέσα χύλισμα πορτουλάκας, το οποίο όπως έχουμε πει πολλές φορές, βοηθάει στο σχήμα και στον όγκο των χιλιών, καθώς και ενυδατώνει σε βάθος. Οπότε ενυδατωμένα χίλια είναι και μεγαλύτερα χίλια. Οπότε, εσείς όλες που ψάχνετε τα juicy lips, παιδιά, γι' αυτό τα βάφτισε κιόλας έτσι, Κωνσταντίνα, αν με ρωτάς. Τα βάφτισε juicy glow lip oil για κάποιο λόγο. Όσο πιο πολύ τα φοράς, τόσο πιο πολύ juicy χιλάρες αποκτούμε. Εντάξει, έτσι, να τα λέμε κι αυτά. Και όσον αφορά για το strawberry που έλεγε πριν η Άννα, έχει απόλυτα δίκιο, δηλαδή για να βγει αυτό το χρώμα, πραγματικά έχουμε δώσει δεν ξέρω πόσα χρώματα και το θέμα το κακό είναι ότι όταν γίνεται η παραγωγή αυτού του προϊόντος, ένα να είναι σε έλλειψη από όλα αυτά, λέω γιατί, τι τα ήθελα τόσα χρώματα εκεί μέσα. Άμα ήταν δύο να τα ενώσουν, θα ήταν πολύ πιο εύκολα από όλα αλλά... που υπάρχουν εκεί μέσα. Δεν θα ήταν τόσο ιδιαίτερο όμως, όπως είναι, ήταν, όπως είναι αυτό. Γιατί αυτό ακριβώς θέλαμε. Θέλαμε να είναι αυτό ακριβώς το χρώμα το οποίο βγήκε μετά από πάρα πολλά τεστ, για να είναι έτσι ώστε να ταιριάζει και με τις μελαχρινές όπως είπαμε και με τις ξανθές και με βάζοντας ένα κραγιόν, εγώ ένα φούξ τώρα που έχω βάλει φούξ καφέ τώρα, ένα τέτοιο χρώμα, αλλά και όταν δεν φοράς κραγιόν και θες απλά να έχεις αυτή τη λάμψη, ένα ρόζι, ένα κάτι, μια τσαχπινιά. Ένα γλυκό, ένα φυσικό, ένα όχι όμως απαρατήρητο. Κατάλαβες, εμένα ναι, αυτό μ' αρέσει. Ναι. Ότι μπορείς να το συνδυάσεις, ας πούμε τώρα φοράω την μπρονζέ τη σκιά που λίγο πορτοκαλίζει και μπορείς να το βάλεις. Δεν είναι ότι πρέπει οπωσδήποτε να πιάσει τον τόνο, ας πούμε, της σκιάς. Φοράω γήινο, φοράω πράσινο κυπαρισί pullover. Κοίταξε τι ωραία αρμονικά που δένει, που το ροζ, το ροζ στη χρωματολογία είναι μια ψυχρή απόχρωση και εδώ έχω θερμό και στο μάτι και στο pullover. Οπότε έχει ταιριάξει τελεία. Άκου. Εγώ λέει, ακούω ότι λέτε και η μικρή κάνει το μακιγιάζ της. Ήρυδα, τι φοράς? Ήρυδα, βάζεις κραγιόν? Ήρυδα. Marshmallow. Αγάπη μου. Να μας μιλήσει η Ήρυδα λίγο για το body butter, παρακαλώ. Το marshmallow. Έτσι. Λοιπόν. Εντάξει. Ήρυδα. Την αγαπώ. Να τη φιλήσεις, Γιώτα μου, και από μένα και από την Κωνσταντίνα, πιστεύω τώρα που τη γνώρισε και ξέρει. Λοιπόν, θέλουν να μιλήσουμε λίγο για τη σειρά που χρησιμοποιούμε τα προϊόντα στο πρόσωπο. Θέλετε να μιλήσουμε για τη σειρά ή θέλουμε να το κάνουμε τύπου κατηγορίες? Τι θέλετε, ας πούμε? Τώρα που έχουμε και τον Μπακουτσιόλι στα χέρια μας, να μιλήσουμε για το απόλυτο κόμπο που μπορούμε να κάνουμε όσον αφορά την αντιγύρενση, τη σύσφυξη
και το τσίτα μπόμπα τέντα που λέω εγώ πολύ συχνά. Ό,τι θέλετε. Ρεσβερατρόλι μπορείς εννοείται να χρησιμοποιήσεις, εξαρτάται σε τι μορφή την έχεις όμως. Για τη σειρά, μάλιστα. Μάλιστα. Η ρετινόλ, δεν ξέρω λέει τι λέτε, άκου εδώ οι φίλοι μας εδώ, αλλά η ρετινόλ είναι απίστευτη. Εντάξει, είναι... σας αγαπώ, σας αγαπώ. Ναι, είναι η βιταμίνη Α πραγματικά, τόσα σχόλια και για αυτήν, δηλαδή ναι. Δεν ξέρω πραγματικά, γιατί καμιά φορά με ρωτάνε, πες μας τα 2-3 προϊόντα τα καλύτερά σας. Και δεν μπορείς. Εγώ δεν μπορώ. Και εμένα με ρωτάνε. Εγώ μπορώ να τους καταλάβω ότι παιδί μου θέλουν να πάρουν 2-3 προϊόντα. Μπορεί να έχουν πάρει και από κάποια άλλη εταιρεία. Μπορεί να θέλουν να τα συνδυάσουν αυτά που ήδη έχουν. Και κάθομαι και τα κοιτάω και λέω: ωραία, τώρα τι θα πω. Ποιο θα επιλέξω. Δεν γίνεται. Έχω 1-2 και μετά κάνω. Όχι, μάλλον αυτό. Και πιάνω, μετά πιάνω ξανά αυτό και δεν ξέρω τι να του πω. Δεν ξέρω. Ειλικρινά παλεύω μέσα μου γιατί για να βγει ένα προϊόν. Τόσο πολύ έχουμε σκάσει να το βγάλουμε που πρέπει να είναι έτσι ώστε να μπει όντως στη σειρά και στη ρουτίνα αυτή που θα αναφέρουμε τώρα για να είναι ολοκληρωμένο και να δούμε άμεσα αποτελέσματα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε ένα πολύ ωραίο ενισχυμένο τσίτα μπόμπα τώρα. Να πω για το ένα πολύ ενισχυμένο τσίτα μπόμπα τέντα χωρίς όμως γιατί μπορεί κάποιος τώρα που μας βλέπει να μην έχει βάλει ποτέ βιταμίνη C, να μην έχει βάλει ποτέ του έτσι πολλά πολλά μαζί, να περιοριστώ όσο μπορώ, γιατί δεν μπορώ να περιοριστώ πολύ, δεν θα σου πω ψέματα, στο αποτέλεσμα που μου δουλεύει. Όχι, όχι, δεν θέλουμε. Τι ευχαριστούμε. Δεν θέλουμε. Δεν θέλουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Φίλε μου, είμαστε live. Πες το αύριο. Δεν θέλουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Λοιπόν. Τι το... Ναι, σύντομα, να μας καθαρίσουν τα τζάμια. Πες του αύριο, τώρα έχουμε live. Πες του να έρθει και σε μένα στο φούρνο εδώ σπίτι. Λοιπόν, σας παρακαλώ πάρα πολύ λίγο την προσοχή σας, γιατί τώρα θα παιχτεί ένα κόμπο για να πετύχετε τσίτα, μπόμπα, τέντα αποτέλεσμα με όσα λιγότερα μπορώ, υπόσχομαι. Εντάξει, λοιπόν, ναι. Ωστόσο από κάτω γράφουνε Μπακουτσιόλ, κορίτσια χωρίς σκέψη, μην το σκέφτεστε, συγχαρητήρια ναι. Για το προϊόν, απίστευτη. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να μην επηρεάζομαι από αυτά που διαβάζω και να μείνω στο στόχο της αισθητικού που έχω βάλει στη ζωή μου από τα γενοφάς και της μαμάς και να μείνουμε στο εξής. Όταν θέλουμε λοιπόν το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα, τι κάνουμε, πολύ καλό καθαρισμό και επιτέλους. Τέλος κρατάμε στα χέρια μας το υπερσυγκλονιστικό καθαρισμό σε μορφή αφρού που έχει από τα καλύτερα συστατικά του πλανήτη το ρόδι και άλλα τόσα καλούδια που έχει βάλει μέσα η Κωνσταντίνα. Προσοχή, μην κάνετε κατάχρηση στην ποσότητα, γιατί την πάτησα εγώ την πρώτη φορά νομίζοντας ότι δεν θα βγάλει το σμόκι μακιγιάς που είχα και βγάζει ακόμα και τα φρύδια, τα τατουάζ που έχουμε κάνει. Εντάξει, θέλει λίγη ποσότητα λοιπόν. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί και από τα εφηβάκια μας, δηλαδή από ηλικίες 7 χρονών και πάνω, 6-7, εγώ το συστήνω άνετα όμως, βάσει συστατικών, μέχρι μια κυρία μεγάλης ηλικίας, έτσι, και έναν κύριο, ο οποίος είναι πολύ απαιτητικός από το προϊόν που θέλει, ο οποίος ίσως έχει αντιμετωπίσει και προβλήματα ξηρότητας, αφυδάτωσης στο παρελθόν και έχει νιώσει πάρα πολλές φορές μετά τη χρήση σαπουνιού να τον τραβάει το πρόσωπο με αποτέλεσμα να τα αφήνει στην άκρη και να μην χρησιμοποιήσει ποτέ ξανά σαπούνι με νερό. Μην το φοβάστε, αν υπήρχε περίπτωση να δημιουργήσει το παραμικρό, δεν θα το κρατούσα στα χέρια μου, δεν θα με βλέπεις ποτέ να το χρησιμοποιώ στο πρόσωπό μου. Έδωσαν τον καλύτερό τους σε αυτό, πραγματικά σε αυτό εδώ το μπουκάλι. Και κάτι που είναι πολύ σημαντικό, γιατί δεν θέλω να νομίζετε ότι θα τελειώσει εδώ μέσα, άκου λίγο, είναι υγρό. Δεν είναι αφρός, γιατί αν ήταν αφρός και απλά πίεζες και έβγαινε ο αφρός, συμφωνώ, θα τελείωνε πάρα πολύ γρήγορο. Δεν θα σας τελειώσει ποτέ. Καταπληκτικό, λέει το σαπούνι, ξεπλένει τα πάντα. Ναι, παιδιά, το καλύτερο καθαριστικό. Μου το πρότεινε στην έκθεση η Ανούλα μου και είναι φοβερό. Χαίρομαι πάρα πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ όταν παίρνω το feedback από το δικό σας. Γιατί εγώ ίσως... Επειδή περίμενα πώς και επειδή αγαπάω και την Κωνσταντίνα, δεν μπορώ να το κρύψω, παιδιά, συγγνώμη.
αγαπάω και την Αουρόρα, μου μάθε την Botox, μου μάθε το μαγικό ραβδάκι. Πραγματικά θέλω όλα τα προϊόντα της να είναι διαμαντάκια. Οπότε, αν το έχεις και έχεις παιδί ηλικίας 6 χρονών και πάνω, το χρησιμοποιείτε αφοβά. Οπότε, ερχόμαστε και ξεκινάμε από τα πιο βασικά, όσο χρονών και να είμαστε. Τον καλό καθαρισμό. Μόνο έτσι θα δουλέψουν πολύ πολύ καλά όλα τα προϊόντα. Σε ένα μπουκωμένο δέρμα, σε ένα όχι καθαρό δέρμα, δεν θα δουλέψει τίποτα. Και αν θέλεις να κάνεις double cleansing, πρώτα αφαιρούμε το μακιγιάζ. Το μακιγιάζ, ξαναλέω, μπορούμε να αφαιρέσουμε το μακιγιάζ και αδιάβροχο μακιγιάζ. Και smoky μακιγιάζ. Με αυτό στεγνώνουμε και μετά κάνουμε το διπλό μας καθαρισμό με μισή δόση από το σαπούνι ξανά. Ταμπονάρουμε και περνάμε σε μια τονωτική λοσιόν μέχρι να βγάλει η Αουρόρα τη δικιά της. Δεν ήταν καθόλου μπηχτή, καθόλου υπονοούμενο αυτό και συνεχίζουμε μετά με το μαγικό μας ραβδάκι. Το μαγικό ραβδάκι, παιδιά, που όποιος το έχει πάρει ξέρει ότι εξαφανίζει μαύρους κύκλους, βοηθάει πάρα πολύ στην κατακράτηση, γιατί η κατακράτηση πραγματικά είναι και θέμα ορμονών, είναι πραγματικά και θέμα πόση ώρα κοιμήθηκα, τι έφαγα το βράδυ και γενικότερα όσο πιο πολύ το δουλεύουμε το ρολάκι που έχει μπροστά, από μας θα εξαρτηθεί και το πόσο καλά θα δουλέψει, έτσι, γιατί πολλές φορές μου λέτε τι θα κάνω με το πρίξιμο εδώ, πρέπει να κατεβαίνεις και λίγο πιο κάτω. Εδώ δηλαδή που ξεκινάει και το πρίξιμο και το βλέπεις να γίνεται πιο έντονο αντί να υποχωρεί, δουλεύουμε και επιμένουμε λίγο παραπάνω. Δεν περιοριζόμαστε δηλαδή μόνο σε αυτήν εδώ την περιοχή. Και κάτι που μας έμαθε η Αουρόρα είναι, παιδιά, το συστατικό Beautify που ανορθώνει μέχρι και τα φρύδια σου. Όχι μόνο τα βλεφαρά σου, όχι μόνο το μέτωπό σου, όχι απλά σου γεμίζει τυχόν γραμμές, λεπτές, ρητίδες, στο... Έχω κάνει κάβα, λέει, με το μαγικό ραβδάκι. Δεν μπορώ, ρε Πόπη, σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ. Το βλέπεις στην αρχή έτσι, ήθελα και εγώ να το πω αυτό που γράφουν, ότι είναι στο δεύτερο, ότι το βλέπεις έτσι και λες, Πόπο, θα μου τελειώσει γρήγορα. Παιδιά, θέλεις μία σταγόνα να βγάλεις πιέζοντάς το, απλά να τοποθετήσεις και να αρχίσεις να δουλεύεις την περιοχή. Αλλά... εσύ που θέλεις το τσίτα μπόμπα τέντα, δεν μένεις εδώ. Δεν μένεις σε αυτή την κίνηση. Θα πας και παραπάνω. Θα πας και πάνω από το φρύδι. Θα βοηθήσεις και στο μέτωπο. Γιατί για να πάρει το μήνυμα η επιδερμίδα σου ότι έχεις βάλει αυτό το ισχυρό πεπτίδιο που έχουν βάλει μέσα στο Bright Eyes, παιδιά, πρέπει να τοποθετηθεί εδώ. Και έχει τον ατελείωτο. Αυτό ακριβώς ήθελα να πω. Δεν τελειώνει, γιατί και εγώ έτσι έκανα. Στην αρχή πήρα ένα και μετά ξαναπαραγγέλνω στη Φωτεινή και μου λέει η Φωτεινή στον ένα μήνα, καλά πάλι θες μπότοξ, μου λέει, και μαγικό. Και της λέω να σου πω κάτι. Άστο, λέει, γιατί νομίζω ότι θα τελειώσει. Και δεν τελείωσε ποτέ. Δηλαδή στους 2,5 μήνες, στους 3 μήνες, που είναι και το φυσιολογικό, έτσι, βάσει τον ΕΜΕΛ. Μπορεί παραπάνω, έτσι. Γιατί σε μένα που το βάζω συνέχεια το Bright Eyes, δεν ξέρω, λέω, ξαναδημιουργείται εδώ μέσα το Bright Eyes. Είναι. Δεν ξέρω, μήπως είχα κάτι. Και γεμίζει μόνο του το βράδυ, εκεί που το βάζω, φορτίζει. Έχω πάλι όμως τη κολλητή μου φίλη, ο ξάδερφος, ο οποίος έχει ένα πρόβλημα με τους μαύρους κύκλους, μου λέει καταπληκτικό, λέει, αυτό το μαγικό ραβδάκι. Το έχω πάρει, αλλά Κωνσταντίνα, σε μια εβδομάδα μου τελείωσε. Μια εβδομάδα σου τελείωσε. Μου λέει, ναι, το έβαζα όλη μέρα. Λέει, εκεί που ήμουν στη δουλειά, καθόμουν και λέω όλη μέρα. Μου λέει όλη μέρα. Λέει, αφού έχω πρόβλημα με τους μαύρους. Λέω, εσύ δεν σου είπα πρωί βράδυ. Λέω, μια φορά το πρωί και μια το βράδυ. Α, μου άρεσε πάρα πολύ. Λέει, το βάζω όλη μέρα. Λέω, εντάξει, είναι λίγο. Μια εβδομάδα και πολύ κράτησε το καημένο. Άμα λέει, 8 ώρες τη δουλειά καθόμουν. Λέει, και το έκανα έτσι. Καλά. Όσον αφορά τους άντρες, πραγματικά με ενδιαφέρει να πάρω από όλα τα προϊόντα μου αυτό που το χρησιμοποιούν με τρελή ευχαρίστηση, βλέποντας και το δικό μου φίλο, σύντροφο, είναι το Bright Eyes. Μπορώ να μπούμε στο σπίτι και πλέον να τον βλέπω. Είναι και λίγο έτσι, σαν κάτι, τον έχει πολύ πλάκα ο δικό μου φίλο. Να τον βλέπω να κάθεται έτσι και να.
Να σου πω κάτι, είναι απόλαυση όμως τον καναπέ το βράδυ. Αυτό που λέγαμε και στην έκθεση. Δηλαδή θέλεις να δεις αποτέλεσμα. Αντί να μου πάρεις τα πατατάκια, ας πούμε, για να δεις την ταινία, πάρ' το bright eye σου και κάνε έτσι. Και ας μην βγάζεις προϊόν, γιατί δεν θέλουμε να τελειώσει σε μια εβδομάδα. Έχει το ένα τελείωτο, θα το χρησιμοποιούμε σωστά, ακριβώς, όπως γράφουν και εδώ τα κορίτσια, έτσι. Αλλά χρησιμοποιήστε το άδειο σας, μην το πετάξετε, σας το έχω ξαναπεί αυτό, σαν γκατζετάκι. Βάλ' το στο ψυγείο, βάλε ένα σέρουμ, κατάλαβες, και άρχισε να κάνεις τις κινήσεις αυτές. Τι είπε τώρα η Κωνσταντίνα ότι κάνει ο σύντροφός της? Κάντο κι εσύ. Δηλαδή, δούλεψε το κι εσύ, βοήθα κι εσύ το πρόσωπό σου. Γιατί έτσι ενεργοποιείς τη μικροκυκλοφορία και έτσι δουλεύουν όλα τα συστατικά καλύτερα και ισχωρούν πιο βαθιά. Εγώ έχω 3, λέει, για να είμαι σίγουρη. Κατάλαβα. Έχουν κάνει stock. Έχουν κάνει απόθεμα. Και κάτι. Αυτό που λέω πολλές φορές και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Παίρνοντας το bright eyes, δεν σας λέω να πάρετε 3, παίρνοντας αρχικά το πρώτο. Δηλαδή, αυτές οι κυρίες οι οποίες δεν μας έχουν δοκιμάσει ακόμα τα προϊόντα, που νομίζω και εδώ στην παρέα δεν υπάρχουν τις κυρίες. Αλλά τέλος πάντων, οι καινούργιες κυρίες που θέλουν να εμπιστευτούν την Aurora, παίρνοντας το bright eyes σε μια τιμή με έκπτωση πολύ καλή, παίρνουν και τον κατζετάκι, το οποίο ακόμα και να τελειώσει τους το προϊόν μετά από τις μήνες, είναι ένα ρόλο το οποίο μένει για πάντα. Δηλαδή δεν τα κλαίμε τα χρήματα που δεν είναι αυτό που θα μπορούσε να ήταν για ένα τέτοιο προϊόν. Το χρησιμοποιούμε και στις ρινοπαριακές και στο, εδώ όπως έχει δείξει η Άννα, και στο μεσόφριο, γενικώ στο μασάζ είναι... υπάρχει ολόκληρη θεωρία από πίσω για το μασάζ του προσώπου. Οπότε με αυτό, αφού το βάλουμε και το βάλουμε σωστά, όπως έχουμε πει, το βράδυ μπορούμε να κάτσουμε εδώ πέρα και να αποσυμφορήσουμε την περιοχή μας και να βγάλουμε όλο το στρες της ημέρας, χωρίς βέβαια να ποτάμε ξανά και ξανά. Όχι. Το προϊόν να βγαίνει. Ελένη μου, όχι, δεν το πετάς, το χρησιμοποιείς. Σοφία, εννοείται ότι δεν θα σε βγάλουμε έξω από την τάξη, αλλά κάποια στιγμή, ειδικά αν θέλεις να δεις την αλλαγή στα ματάκια σου και να λιάνεις τις λεπτές γραμμές, αν έχεις, που ποτέ να μην έχεις και ποτέ να μην βγάλει κανένας, Παναγία μου, αλλά αν σε περίπτωση, δεν θέλω πανικό. Βάζεις μαγικό ραβδάκι, εντωμεταξύ μαγικό, όπου πάω εγώ, παιδιά, σε όποια έκθεση, όποια εταιρεία, εγώ τους αλλάζω ονόματα στα προϊόντα, να ξέρετε, έτσι. Bright Eyes, να το έχω πει 5 φορές όλες και όλες στη ζωή μου. Είναι μαγικό ραβδάκι, τέλος, δεν... έχω ακυρώσει το όνομα που έχει δώσει η Κωνσταντίνα. Είναι μαγικό ραβδάκι γενικά, μας φέρνουν τα καταστήματα που βάζουν παρακτήρες. Πραγματικά. Δεν θέλουμε και το ραβδάκι. Ναι, ήταν όντως για πολλούς και για πολλές η πρώτη τους αγορά, όπως ξαναείπα ότι ήταν και εμένα η δική μου, σε συνδυασμό με την Botox, έτσι. Αξίζει να το δοκιμάσετε, κορίτσια, είναι τέλειο και δεν το λέω εγώ, το λέει η μία στην άλλη εδώ μεταξύ τους που γράφουν. Στην έκθεση Θεσσαλονίκης, όχι, δεν θα είμαι, όχι, η Aurora θα είναι, Κωνσταντίνα, γιατί έχουν ρωτήσει πολλές φορές. Όχι, δεν θα είμαι, δυστυχώς, στην έκθεση Θεσσαλονίκης θα είμαστε... την επόμενη φορά στην έκθεση της Θεσσαλονίκης, γιατί όπως είπαμε ξανά ότι ήταν πολύ δύσκολο να βρούμε κάποιο κενό περίπτερο, οπότε η ενημέρωση έγινε τελευταία στιγμή και δεν μπορούσαμε να πάρουμε μέρος, γιατί είχαμε άλλα πράγματα που είχαν μπει σε εκείνη τη σειρά, δυστυχώς, αλλά θα είμαστε στο Περιστέρι την επόμενη φορά και θα είμαστε σίγουρα στο Περιστέρι και την επόμενη μετά στη Θεσσαλονίκη. Ωραία. Ευχαριστούμε. Όλα καλά θα πάνε. Όλα καλά. Του χρόνου θα είμαστε τέλεια. Τέλεια. Θα γίνουν πάρα πολλά πράγματα, παιδιά. Θα μείνετε συντονισμένοι. Λοιπόν, άκου τι κάνει η Μέρη. Πρώτη φορά το διαβάζω αυτό. Εγώ το άδειο, λέει, το βάζω στον καταψύκτη, κορίτσια μου. Και όταν βάζω το γεμάτο, μετά κάνω μασάζ με το παγωμένο το άδειο. Είναι, λέει, καταπληκτικό. Τόσο δροσερό που παίρνει όλη την κούραση από τα μάτια. Κοίταξε τι κάνει η Μέρη. Όχι, το κάνω κι εγώ τώρα. Η Μέρη συνδυάζει παγοθεραπεία, παιδιά, αυτή τη στιγμή. Παγοθεραπεία που είναι πάρα πολύ διαδεδομένη στο εξωτερικό, έτσι. Σε συνδυασμό με το Bright Eyes. Μέρη, εντάξει, ξέρω που θα πάει το άδειο. Ξέρω που δεν θα το βάλω ψυγείο, θα το βάλω κατάψυξη. Και αν θα είναι όντως τόσο καλό όσο λες που σε εμπιστεύομαι, εννοείται, γιατί sharing is caring και τα μοιραζόμαστε όλα, θα το δοκιμάσω. Αλήθεια.
Μπράβο σου και ευχαριστούμε που το μοιράστηκε. Βασικά τώρα θα ήθελα ένα. Είναι τώρα που μιλάμε, θα ήθελα ένα να το κάνουμε. Θα το βάλω μόλις κλείσει το live, να ξέρετε, στην κατάψυξη και θα επανέλθω με review. Λοιπόν, πάμε να μείνουμε στη σειρά, γιατί πάρα πολλοί κόσμος τώρα περιμένει και εμείς άμα ξεκινήσουμε να λέμε για τα ραβδάκια για ένα-ένα τα προϊόντα δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Λοιπόν, είπαμε, όλα τα πάντα, όποια σειρά και αν ακολουθήσετε, είναι η εξής. Πολύ καλός καθαρισμός, το νοσί σε σειρά τώρα προϊόντων. Νούμερο 1 μπαίνει το μαγικό ραβδάκι. Γιατί? Γιατί η σύστασή του είναι σαν νεράκι. Εντάξει. Επόμενο προϊόν τώρα. Όταν θέλουμε να τα βάλουμε με τη σωστή σειρά και θέλουμε να πετύχουμε τσίτα, μπόμπα, τέντα, αποτέλεσμα. Για μένα, επειδή όλο το μαγικό, παιδιά, στην αντιγύρανση και όλο το μαγικό γενικά στο skin care και στον κόσμο αυτό της αισθητικής και της κοσμετολογίας είναι η πολύ καλή ενυδάτωση. Επειδή οι ρυθμοί όμως που ζούμε, είτε σε μια μεγάλη πόλη, είτε και στο χωριό ακόμα, λόγω υποχρεώσεων, τρέξιματος κλπ. Κλπ. Όλες μου λέγατε και μου ψιλογκρινιάζετε και σας καταλαβαίνω πραγματικά για την έλλειψη νερού που δεν μπορείτε να είστε τόσο επιρρεπείς όσον αφορά το νερό. Πολύς κόσμος. Κοίτα. Κι εγώ. Αλλά το πίνω το νερό μέσα από αφεψίματα, από ροφήματα, από τέτοια. Αλλιώς μπορούμε να κάνουμε το νεράκι μας πιο διασκεδαστικό με κάποιες φλούδες από πορτοκάλι, με κάποια ξυλάκια από κανέλα, να το έχουμε σε μια κανατούλα και να το κάνουμε πιο εύκολο να το πιούμε. Εντάξει, σε περίπτωση όμως και εσύ που ανήκεις στην παρέα μας και δεν μπορείς να πιεις το νεράκι το σωστό, το τίμιο, καταλαβαίνεις ότι θα υπάρχει μία απόκληση όσον αφορά την υγρασία και την ενυδάτωση στην επιδερμίδα σου. Οπότε, επειδή θέλουμε και την υγρασία και θέλουμε και το κολαγόνο, γιατί το κολαγόνο είναι από τα πιο σημαντικά συστατικά που θα βοηθήσουν στη σύσφυξη της επιδερμίδας και στην πρόληψη ώστε να συνεχίσει να παράγεται το κολαγόνο και η ελαστίνη, που είναι τα πιο σημαντικά συστατικά, ειδικά από μια ηλικία και πάνω, έτσι και για πρόληψη αλλά και για θεραπεία, πάμε Face Elixir. Face Elixir μετά το μαγικό ραβδάκι, δεν χρειάζεται να πει επιδερμίδα, δεν χρειάζεται να έχεις, συγγνώμη παιδιά, αλλά έχω τον υδραυλικό εδώ, το ξέρετε, εδώ και μέρες, τώρα θα ακούτε λίγο το κουμπρεσέρ, κάντε λίγο υπομονή. Λοιπόν, δεν χρειάζεται να έχουμε νοπή επιδερμίδα για να το χρησιμοποιήσουμε, εντάξει. Οπωσδήποτε δηλαδή στη ζωή μας θέλουμε ένα πολύ καλό σέρουμ με υαλουρονικό πολύ καλής ποιότητας που να έχει και κολαγόνο. Εδώ τα ποσοστά, Κωνσταντίνα, 12% είναι το ανώτερο ποσοστό που μπορεί να μπει από το συγκεκριμένο συνδυασμό μέσα σε ένα προϊόν. Άκου. Δηλαδή υπάρχει, λέγεται τεκορών, είναι ο συνδυασμός αυτών των δύο μαζί. Είναι πολύ σημαντικό. Από 7,1% έως 12%. Ακριβώς. Μέσα περιέχεται σε ποσοστό 12%, το οποίο δίνει και ενυδάτωση. Είναι το μέγιστο. Δεν μπορούσε να ήταν καλύτερο από αυτό. Δεν μπορούσε να ήταν, γιατί το επιλογήσαμε ακριβώς με το πιο μεγάλο ποσοστό που μπορεί να μπει. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και πρέπει να το κρατάμε. Γιατί καμιά φορά, επειδή δεν γνωρίζουμε κάποια πράγματα, λέμε είναι λεπτόρευστο, άρα δεν είναι κάτι πολύ βαρύ. Είναι λεπτόρευστο ακριβώς για να μπει στη σειρά που λέει η Άννα και να μπορέσει να ενυδατώσει. Να εισχωρήσει όσο πιο καλά μπορεί. Και συγχρόνως το 12% που έχει μέσα σε υλουρονικό και κολαγόνο να δράσει απευθείας, κατευθείαν στο πρόσωπό μας και να έχουμε ακόμα πιο γρήγορα και άμεσα αποτελέσματα. Ακριβώς. Λοιπόν, οπότε, σαν πρώτο προϊόν μπαίνει το Face Elixir. Okay, το Face Elixir το βάζουμε πρώτο και όπως είδατε και στο χέρι της Κωνσταντίνας, που θα το κάνω και στο δικό μου γιατί πέφτουν τα σχόλια και ίσως δεν το είδατε καλά, είναι και αυτό η σύστασή του διάφανη, σαν νερό, αλλά υπάρχει μία πιο μικρή καθυστέρηση όσον αφορά τη ροή, συγκριτικά με το Bright Eyes, εντάξει, που είναι ακόμα πιο υδαρές. Γι' αυτό και το Bright Eyes μπαίνει πρώτο και το Face Elixir μπαίνει μετά. Επόμενο προϊόν, βόμβα. Νόμι, Άννα, που σε διακόπτω, απλά θα ήθελα να απαντήσω σε αυτό. Στη φίλη την Δέσπινα. Δέσπινα, η Δέσπινα μας είναι, ναι.
Ναι. Η Δέσποινα, η οποία με ρώτησε για ποιον λόγο δεν υπάρχουν barcode στα προϊόντα. Τα προϊόντα δεν είναι αναγκαστικό να έχουν barcode και ούτε είναι κάποιο είδος έγκριση. Το barcode χρησιμοποιείται καθαρά για τα καταστήματα που έχουν πάρα πολλούς κωδικούς και χτυπάνε τα προϊόντα και πρέπει να τα βλέπουν. Επειδή εμάς οι συσκευασίες μας είναι μικρές και τα προϊόντα μας είναι μικρά και δεν έχουν συσκευασία για λόγους ανακύκλωση αλλά και για λόγους να μην ανεβεί η τιμή, μπορούσε να γίνει και αυτό. Γι' αυτό δεν υπάρχει το barcode εκτυπωμένο εδώ. Αυτό δεν είναι κάποιο πρόβλημα σχετικά με την πιστοποίηση του προϊόντος. Φυσικά όλα μας τα προϊόντα είναι πιστοποιημένα και δεν είναι παράνομο το να ή για οποιοδήποτε λόγο να μην έχουν barcode. Δεν θα ήμασταν εδώ αν ήταν παράνομα. Όσοι είναι παράνομοι ανήκουνε... ανήκουνε στον κόσμο των άλλων, όχι το δικό μας. Λοιπόν, βάζουμε λοιπόν το Face Elixir πρώτο μετά το μαγικό ραβδάκι. Δηλαδή είμαστε Bright Eyes, Face Elixir. Ναι, η ρουτίνα που δείχνουμε τώρα μπορεί να χρησιμοποιηθεί και από 50+, και από 60+, και από 70+, αν με ρωτάς. Λοιπόν, εδώ θέλω να βάλω παρένθεση, γιατί πρέπει να βάλω παρένθεση. Εξαρτάται λοιπόν η συνέχεια καθαρά από τι αντιμετωπίζουμε στο πρόσωπό μας. Τι θέλω να πω με αυτό. Αν η όψη σου είναι έτσι θολή, είναι έτσι κουρασμένη, σου λείπει αυτή η λάμψη ή έχεις πανάδες ή έχεις διχρωμίες ή έχεις κοιλίδες, δεν θα πάμε Mom Instant Lift. Εσύ θα χρειαστείς να κάνεις ένα έξτρα βήμα λοιπόν στην περιποίησή σου, προσθέτοντας σε αυτό το σημείο λοιπόν το vitamin cocktail, εντάξει, καταλαβαίνω ότι μπορεί να μην μπορείς να πάρεις και τους τρεις ορούς, το ιδανικό θα ήταν να έχουμε και τους τρεις ορούς, παιδιά, ειδικά σε πιο μεγάλες ηλικίες που έχουμε πιο πολλές απαιτήσεις από το δέρμα μας, αλλά ναι, το έχω γυρίσει σε βίντεο το μακιγιάζ, παιδιά, που δεν είναι τίποτα, του δεκάλεπτου είναι, θα το ανεβάσω και αυτό μέχρι το βράδυ και θα κάνεις λίγο πιο στοχευμένη δράση, λίγο πιο στοχευμένη περιποίηση, όπως έχουμε πει πάρα πολλές φορές με την Κωνσταντίνα και στην ομάδα μου στο Facebook. Με μια κοπέλα που νόμιζε ότι αντιμετωπίζει πρόβλημα, αλλά απλά δεν το έκανε σωστά. Ο τρόπος που το χρησιμοποιούμε είναι ο εξής. Θα ξεβιδώσουμε λοιπόν, το δείχνουμε και εδώ ξανά. Θα ξεβιδώσω, θα αδειάσω την πιπέτα για να το κάνουμε μαζί. Γιατί μόλις το ξεβιδώσει η πιπέτα είναι μόνη της έτοιμη. Το βγάζω τελείως χωρίς να έχει τίποτα μέσα. Παίρνει αέρα. Μετά τραβάω μία την πιπέτα για να οπλίσει και να γεμίσει και εδώ μέσα έχω βιταμίνη ε και βιταμίνη σ. Βιταμίνη ε και βιταμίνη σ. Δύο πανίσχυρες βιταμίνες, δύο πανίσχυρες και πανδύναμες βιταμίνες, ενεργά συστατικά, τα οποία υπάρχουν εδώ μέσα για κάποιο λόγο και όταν αρχίσει και θολώνει το vitamin cocktail. Γιατί είναι καλό να το πούμε, Κωνσταντίνα μου, και αυτό. Γιατί είδες που το ρώτησαν και στην ομάδα. Δεν χαλάει το προϊόν, δεν αλλοιώνεται. Απλά δυναμώνει. Γιατί κάθε μικροσφαιρίδιο εδώ πέρα, παιδιά, έχει το μέγιστο ποσοστό που μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Και πάμε τώρα να σου δείξω πώς θα το χρησιμοποιήσεις. Έχω βγάλει λοιπόν τη δόση που ήταν στην πιπέτα μέσα, έτσι. Τα γαλάζια μου είναι η βιταμίνη C. Θα πάω λοιπόν με το γαλάζιο όπου έχω την μπανάδα, θα το πιάσω με το δάχτυλό μου, είδες, απλά το ακουμπάς και πάει στο δάχτυλό σου. Θα πάω εκεί που έχω μπανάδα, εκεί που έχω υβριαγγεία και θα το σπάσω. Με ρωτάτε πολλές φορές πόσα μπυλάκια να σπάσω, εξαρτάται πόσες μπανάδες έχουμε, πόσες υβριαγγείες έχουμε, τι περιοχή θέλουμε να καλύψουμε, αυτό θα το υπολογίσετε εσείς με το μάτι. Αλλά προς Θεού, δεν χρειάζεται σε κάθε χρήση να σπάμε πάνω από δύο μπυλάκια. Αν μιλάμε για μεγάλη επιφάνεια, θα βάλεις τα μπυλάκια σου στον παράμεσο, θα τα σπάσεις εδώ και θα τα τοποθετήσεις όπως ακριβώς έχουμε πει. Τώρα, πάρα πολλές από εσάς θυμούνται ότι χρησιμοποιούσαμε διακαώς βιταμίνη ε, παίρναμε, τρυπούσαμε με τις καρφίτσες, κάναμε... Μόνο βουντού δεν κάναμε. Λοιπόν, και χαλούσαμε πάρα πολλά χρήματα. Λοιπόν, βιταμίνη ε είναι εδώ μέσα. Δεν θα χρειαστεί να ξαναγοράσουμε έξτρα τώρα που χειμωνιάζει και θέλουμε τα πιο εμπλουτισμένα συστατικά που κυκλοφορούν. Θα παίρνουμε λοιπόν, παιδιά, τη βιταμίνη ε που είναι το άσπρο το μικροσφαιρίδιο. Το βλέπουμε όλοι.
και θα πηγαίνουμε στα ματάκια που το έχουμε τόσο πολύ ανάγκη, ειδικά το χειμώνα, που δυστυχώς πάρα πολλές από μας, θα βάλω και τον εαυτό μου μέσα, νομίζουμε ότι τα γυαλιά ηλίου δεν χρειάζονται και τα χρειαζόμαστε μόνο το καλοκαίρι. Και από το πολύ έτσι που κάνουμε, είτε έχει ομίχλη, είτε έχει βροχή, είτε έχει ήλιο, κάνουμε πάρα πολλές γκριμάτσες. Οπότε θα έρθει η βιταμίνη ε από το vitamin cocktail, θα θρέψει, θα ταΐσει και θα φροντίσει για όλα τα ωφέλη που χρειαζόμαστε. Και μετά, το υπόλοιπο που μένει στα χεράκια μας, το κάνουμε να πάρει τη θερμότητα και να το απλώσουμε σε όλο το πρόσωπο. Εντάξει, οπότε, αν εσύ έχεις πανάδες, έχεις κοιλίδες, γενικά έχεις μία λάμψη που σου έχει χαθεί και θέλεις να την ξαναβρεις, θα πρέπει να βάλεις και αυτό στη σειρά σου. Διαφορετικά, δεν θα το βάλεις καθόλου και θα έρθεις και θα βάλεις το Mom Instant Lift. Αν όμως σε περίπτωση που θέλεις να τα βάλεις όλα και να το κάνεις όλο το σύνολο σωστά, η σειρά που χρησιμοποιούμε είναι, ξαναλέω, για αυτούς που μπαίνουν τώρα, ραβδάκι, έλιξη, Mom Instant Lift που θα μας πει η Κωνσταντίνα, γιατί αυτό μετά, αυτό που έχει κάνει εκεί μέσα δεν περιγράφεται, και μετά είναι το Vitamin Cocktail. Η σειρά των Serum μαζί με το ραβδάκι είναι αυτή. Χρησιμοποιούνται από θυλάζουσες, χρησιμοποιούνται από εγγυούλες, χρησιμοποιούνται από όλους τους τύπους επιδερμίδας και τα τέσσερα αυτά προϊόντα. Να μιλήσουμε για το Mom Instant Lift. Να πούμε, Κωνσταντίνα, τι μας λέγανε στην έκθεση. Γιατί κολλάει. Γιατί κολλάει. Γιατί κολλάει. Λοιπόν, να πούμε, αρχικά να πω ότι δεν μπορώ να δω τα σχόλια. Έχω μείνει στο σχόλιο της Μίνας. Το τελευταίο που έχει κάνει, δεν ξέρω αν έχουν γίνει κάτι άλλο παραπάνω, αλλά για κάποιον λόγο μου κολλήσατε για κάποια στιγμή και δεν μπορώ να δω κάτι άλλο. Okay. Που έλεγε, που τέλος πάντων σχολίαζε αυτό που αφορούσε τα barcode. Θα πω λοιπόν γιατί έχει αυτή την υφή το Mom's Instant Lift. Το Mom's Instant Lift λοιπόν έχει μέσα θαλάσσια, ένα συστατικό, μάλλον ενεργό συστατικό που προέρχεται από θαλάσσια και βοτανικά πολυμερή. Στα ελληνικά λοιπόν, τι θα πει αυτό, είναι ένα εκχύλισμα το οποίο προέρχεται από φύκια. Από μία ουσία λοιπόν, η οποία δίνει αυτή την κολώδη αίσθηση, η οποία προκαλεί και αυτό το lifting. Τι μου λένε κάποιες κυρίες που με έχουν ρωτήσει, ωραία, εγώ έχω αυτή την κολώδη αίσθηση που προκαλεί αυτό το lifting, μετά φεύγει, άρα φεύγει και το lifting. Δεν είναι έτσι. Λοιπόν, τα συστατικά που εμπεριέχονται εδώ μέσα, προκαλούν όλο αυτό το εσωτερικό lifting, μαζί με την αίσθηση που έχουμε ότι μας τραβάει. Ακριβώς. Και είναι ακριβώς όταν κάνουμε μασάζ προσώπου, που πηγαίνουμε για θεραπείες για μασάζ προσώπου, ή ακριβώς όπως όταν κάνουμε με το roller το Bright Eyes. Εκείνη τη στιγμή που κάναμε το Bright Eyes, στην ουσία γυμνάζω ακριβώς. Το μη μου, γυμνάζω το μάτι. Γυμνάζω μάτι, είναι η τέλεια λέξη. Η τέλεια λέξη. Γυμνάζω το μάτι μου. Και γενικότερα τους μυς μου, είτε κάνω με τον Bright Eyes, είτε κάνω αυτές τις κινήσεις που έχουμε δείξει, γυμνάζω το πρόσωπό μου. Λοιπόν, σε αυτή τη γυμναστική που έχω δώσει, είναι σαν να παίρνω ένα έξτρα μπουστάρισμα μέσω του Mom's Instant Lift, το οποίο έχει αυτή την κολώδη αίσθηση για να βοηθήσει να τραβήξει. Το τράβηγμα έτσι, ακριβώς. Όπως το γράφουν και τα κορίτσια, δεν κολλάει, λέει, τραβάει, δεν κολλάει, τραβάει, δεν κολλάει, τραβάει. Και αυτό είναι αλήθεια, γιατί μόλις θα έρθει το επόμενο προϊόν, θα σου μείνει απλά η αίσθηση του τεντώματος που λέμε, το τσίτα μπόμπα τέντα, που σου δημιουργεί αυτό με την μπότοξ μαζί, και μετά θα τα ξεχάσεις όλα, δηλαδή θα πιάσεις το δέρμα σου, θα είναι πάλι όπως ήταν πριν, και θα λες, okay, κράτησε μόνο λίγα δευτερόλεπτα. Όπως ακριβώς δηλαδή το λέει η Κωνσταντίνα, γυμνάζει, σου γυμνάζει το πρόσωπο. Τι ωραία λέξη, μπράβο Κωνσταντίνα, αυτό. Αυτό. Ναι, κάνουμε γυμναστική όπως κάνουμε στο σώμα μας, κάνουμε και στο πρόσωπό μας. Και με τις κινήσεις και με τα ρόλερ μας, αλλά και με τα συστατικά. Είναι διαφορετική γυμναστική που γίνεται στο πρόσωπό μας. Είτε αφορά το χέρι, είτε αφορά το εργαλείο, είτε αφορά το ίδιο το συστατικό. Mm-hmm. Όπως γυμνάζει π.χ. και η Botox. Μετά, αργότερα, που γυμνάζει προσπαθώντας να σταματήσει τις κινήσεις. Αλλά πρώτα, πριν την Botox, εσύ συνεχίζεις. Εγώ δεν λέω, θα διακόψω, μου αρέσει πάρα πολύ να το ακούω. Λοιπόν, είπαμε για τη σειρά που ακολουθούμε.
Βάζουμε λοιπόν το Mom Instant Lift. Αν θέλουμε να εξαφανίσουμε πανάδες, κυλίδες, διχρωμίες, βάζουμε μετά το Vitamin Cocktail μας. Αν όχι, δεν έχουμε ή δεν θέλουμε, βρε παιδί μου, συνεχώς μια βιταμίνη σε, που για μένα εννοείται ότι χρειάζεται και ενδείκνεται. Okay. Παίρνουμε και προχωράμε. Μέρη, ευχαριστώ που απαντάς με την ιδιότητά σου, γιατί έχουμε και γιατρίνες στην παρέα. Έχουμε και καθηγήτριες αισθητικών στην παρέα και χαίρομαι πάρα πολύ. Αυτό συμβαίνει όταν παίρνουν τα σχόλια φωτιά για κάποιο συγκεκριμένο διάστημα και εσείς που σας έχω βάλει εγώ στο live μετά δεν πατάω κάτι εγώ. Θα ξαναπώ να βλέπω κι εγώ. Ναι, δοκίμασέ το. Απλά πρέπει να βγεις. Ναι. Ναι. Ξέρω τι λέμε. Ωραία. Εντάξει. Δοκίμασέ το. Κάτσε να δούμε μήπως ξεκολλήσει έτσι. Γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν το έχουμε δοκιμάσει ποτέ. Οπότε, ξαναστείλει ένα αίτημα, Κωνσταντίνα μου, να δούμε μήπως ξεκολλήσει το σύστημα. Γιατί το Instagram, από τότε με τις αλλαγές, πάρα πολλά τσούκου τσούκου κάνει. Αχ. Τι ωραίο. Το τσαγάκι, παιδιά. Για να δούμε τώρα. Θα τα βλέπει και η Κωνσταντίνα τα σχόλια. Θα πούμε τώρα. Τώρα, hello! Γεια σας! Τα βλέπεις? Ανανεώθηκα κιόλας. Άρα, πότε πρόλαβες? Ανανεώθηκα γιατί είχα γενικώς τώρα, εντάξει, μπορεί η Δέσποινα να μην το είπε κάπως το barcode, για να, επειδή δεν είδα τα σχόλια, είδα πως η Μίνα είπε κάποια πράγματα τα οποία την ευχαριστώ πολύ και μπορεί να το είπε πολύ καλοπροαίρετα, αλλά όπως είναι όταν πηγαίνει το παιδί μας σχολείο και μας λένε αυτό κάτι για το παιδί το οποίο δεν ισχύει, κάπως μπορεί να υπενήσετε κάτι το οποίο μπορεί να μην θέλα να το πει με αυτόν τον τρόπο ή να το εξέλαβα εγώ διαφορετικά. Γι' αυτό και ήθελα να το διευκρινίσουμε. Και έχουμε πει πάρα πολλές φορές και με τη Δέσποινα έχουμε συναντηθεί και στις εκθέσεις ότι ο γραπτός λόγος, επειδή δεν βλέπεις τον άλλον και δεν ακούς, γιατί το να βλέπεις τον άλλον, το πώς σου το λέει, να βλέπεις πόσο κοιτάει στα μάτια, να βλέπεις και να ακούς και το ηχόχρωμα της φωνής του, μπορείς να καταλάβεις πάρα πολλά πράγματα από αυτό. Εδώ είμαστε σε ένα live που μιλάμε είτε μόνη μου, γιατί και μόνη μου το έχω πάθει πάρα πολλές φορές έτσι, είτε μαζί με κάποιον άλλον και απλά κάποια στιγμή να διαβάσεις ένα σχόλιο από τα πάρα πολλά που έρχονται και εκείνη την ώρα, επειδή εσύ δεν ακούς τον άλλον πώς το λέει, να το εκλάβεις εσύ που είσαι η μαμά των προϊόντων, όπως για παράδειγμα το εξήγησες ευθύς αμέσως, γιατί και εγώ αν δεν είχα δουλέψει σε καταστήματα θα έλεγα barcode γιατί δεν έχει, αντικλεπτικό γιατί δεν έχει. Εγώ θα κοίταζα ακόμα και το αντικλεπτικό γιατί δεν είναι πάνω στο προϊόν και να έχει απλά απενεργοποιηθεί με την αποστολή. Όταν λοιπόν και εμείς δεν γνωρίζουμε και εγώ πριν δουλέψω στις εκθέσεις, όταν πήγαινα απλώς σαν παρατηρητής και έκανα, όταν μου λέγανε να σας δώσουμε σας παρακαλώ ένα φυλάδιο να δοκιμάσετε και έκανα όχι. Είναι πολύ άσχημο αυτό. Να το κάνουμε, γιατί εκεί πέρα δουλεύουμε και όχι δουλεύουμε. Όλες οι εταιρείες έχουν επενδύσει κάποια χρήματα και εμείς που είμαστε εκεί για να βοηθήσουμε, για να ενημερώσουμε σωστά και να ερωτευτείτε το skincare, να ερωτευτείτε τη σωστή σειρά των προϊόντων, την τοποθέτηση, να τα μάθουμε σωστά και να σας, όχι να σας πουλήσουμε τα πάντα όλα, γιατί πρέπει να ξεπουλήσουμε, ούτε καν. Να πάρετε στοχευμένα για την κάθε ανάγκη, ο κάθε άνθρωπος έχει έξω τα προϊόντα που του χρειάζεται. Είναι πολύ λοιπόν σημαντικό να ξέρουμε και τη θέση τη δική σας, από εκεί που γράφετε στα live, γιατί και εγώ παίρνω μέρος σε live που κάνουν εδώ και η Ντέμι και όλα τα κορίτσια μας εδώ και η Μίνα όταν κάνει έτσι. Και είναι ωραίο να αλληλεπιδράμε, αλλά δεν μας ακούν. Όπως και εμείς τώρα δεν τους ακούμε να δούμε πώς το λένε. Και ήθελα να το πω αυτό και για τις εκθέσεις και γενικά ότι ο γραπτός λόγος, όταν δεν σας ακούμε, μπορεί εύκολα διαβάζοντας μία φράση να πεις... Να παρεξηγηθεί. Τι έγινε τώρα εδώ. Αυτό. Λοιπόν, οπότε είχαμε μείνει στην υπέροχη σειρά Bright Eyes, ναι. Face Elixir, Mom Instant Lift, Vitamin Cocktail, αν θέλεις το καλύτερο δυνατόν βιταμίνη C και βιταμίνη Ε στο πρόσωπό σου, αν θέλεις να πας στην πανάδα όπως πάρα πολύ ωραία γράφεται.
ότι σε 2 εβδομάδες με τα μικροσφαιρίδια της βιταμίνης C και τα μικροσφαιρίδια της βιταμίνης Α έχουμε αποχρωματίσει πανάδες, για μένα είναι ο τελειότερος συνδυασμός. Απλά, αν δεν έχουμε ξαναβάλει αυτά τα 2 μαζί, θέλω, όπως έχουμε πει, τη βιταμίνη C το πρωί και τη βιταμίνη Α το βράδυ. Ή αν θέλουμε και αποφασίσουμε ότι είμαστε έτοιμοι, έχει περάσει ένα εύλογο χρονικό περιθώριο, να βάλουμε και το vitamin cocktail το βράδυ, να αφήνουμε μια χρονική απόσταση μεταξύ των συστατικών αυτών, γιατί μιλάμε για τα 2 από τα πιο ενεργά συστατικά που υπάρχουν στο χώρο της κοσμετολογίας. Τώρα, μετά από αυτά, Κωνσταντίνα, ήρθες να μας τρελάνεις όλους. Και εκεί που λέγαμε, χαβιάρι, βιταμίνη C ή βιταμίνη Α, παιδιά, μετά από αυτή τη σειρά λοιπόν, βάζουμε μπακουτσιόλ. Ναι. Όσο χρονών και να έχεις, μα όσες ανάγκες και να έχεις ή να μην έχεις, ποτέ σου δεν θα χρειαστεί να έχεις ανάγκες, αν θα εντάξεις και αυτό στη ρουτίνα σου. Και αυτό γιατί με τη σύσταση που έρχεται αμέσως το επόμενο προϊόν σου. Δες το λίγο, κοίτα εδώ μόλις το απλώσεις πώς γίνεται. Και είναι αυτό που είπε η Κωνσταντίνα στην αρχή. Επειδή νομίζουμε ότι δεν είναι σε κρέμα και δεν είναι πλούσιο, όχι απλά ενυδατώνει, όχι απλά σου λιένει, όχι απλά έχεις ένα αποτέλεσμα που χρόνια περίμενα, αλήθεια, με μια τέτοια υφή, με ένα τέτοιο προϊόν, να έχω τέτοιο πρόσωπο, έτσι συνδυαστικά με τα ενεργά συστατικά που χρησιμοποιώ, έτσι και αλλιώς, ότι θα σου κάνει και την αντιγύρανση στο μέγιστο ποσοστό μπακουτσιόλ που μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Και εδώ θέλω να μου πεις γιατί βάλαμε το μπακουτσιόλ λοιπόν σε αυτή την υφή και σε αυτή τη συσκευασία, γιατί πρέπει να το καταλάβουνε. Πρέπει να το κατανοήσουμε ότι το μπακουτσιόλ είναι το τέλειο, είναι η φυτική ρετινόλη, είναι πραγματικά ένα συστατικό που έχω λατρέψει, αλλά έχει κάποιους παραμέτρους που εμείς ή απ' έξω, εκτός εργαστηρίων, δεν τα γνωρίζουμε. Και θα μας τα πει τώρα η Κωνσταντίνα. Λοιπόν, αρχικά να πούμε ότι κάθε φορά που επιλέγουμε να παίξουμε με κάποιο συστατικό, να το βάλουμε μέσα στα προϊόντα μας, ο κάθε προμηθευτής που φέρνει το συστατικό αυτό ή που το παράγει το συστατικό, δεν το φτιάχνουμε εμείς στο μπακουτσιόλ, έχει κάποιες παραμέτρους. Δηλαδή, πώς μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτό το συστατικό. Το συστατικό λοιπόν το μπακουτσιόλ, καθώς παίζαμε και λέγαμε πώς θα μπορέσουμε να το χρησιμοποιήσουμε, πού θα μπορέσουμε να το βάλουμε με διάφορους εργαστηριακούς ελέγχους. Διαβάζοντας λοιπόν τα χαρτιά του, το χαρτί του μπακουτσιόλ λοιπόν λέει ότι η συσκευασία θα πρέπει να είναι σκουρόχρωμη, γι' αυτό το λόγο είναι, υπάρχει σκούρη ετικέτα. Εμείς εδώ πέρα έχουμε βάλει ετικέτα, η λεγόμενη ετικέτα αυτή που λέγεται ετικέτα με γκρι ράχη. Γιατί όπως είπαμε ξανά, άμα λοιπόν κολλήσουμε την ετικέτα από εδώ, θα δούμε ότι το εσωτερικό δεν είναι λευκό όπως είναι οι υπόλοιπες ετικέτες. Δεν ξέρω αν έχει πιστεί να καμία με λευκή ράχη και μία με γκρι ράχη, για να το δείξουμε κιόλας. Αυτό εδώ πέρα έχουμε με γκρι ράχη, για να σας δείξω ακριβώς πώς είναι. Είναι γκρι, για να μην δεν διαπερνάει το φως. Να μην περνάει το φως. Και θα μου βρει τώρα η Χριστίνα μία ετικέτα με λευκή ράχη. Νομίζω στο MAMS είναι. Και στο Face Ace. Με λευκή ράχη, για να δείτε τη διαφορά. Ναι. Για να μην δείτε το συγκεκριμένο, η συγκεκριμένη λοιπόν ετικέτα είναι φτιαγμένη για να μην περνάει το φως. Το φως. Τέλειο. Τέλειο. Εγώ για αυτές τις λεπτομέρειες, να ξέρετε, όταν μου τα λέει η Κωνσταντίνα, μπορεί να τρελαθώ. Αλήθεια σας το λέω. Ναι. Γιατί αυτό είναι που θα το κρατήσει και ζωντανό το συστατικό. Γιατί αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να μείνει ζωντανό και όχι να το απενεργοποιήσω. Είτε με το φως και όχι με το φως του ήλιου απαραίτητα. Γιατί ακόμα και το φως του δωματίου, ακόμα και κάποια LED, έντονα φώτα, ακόμα και η smart τηλεόραση μπορεί να αποδυναμώσει κάποια ενεργά συστατικά. Αλλά και αυτό που αποθέωσε για μένα την έρευνα που έκανε η Κωνσταντίνα πριν ξεκινήσει να παράγει, ας πούμε, σε δοκιμαστικά στάδια το επόμενο τους προϊόν που θα περιείχε μπακουτσιόλ, είναι η συσκευασία.
Λοιπόν, το επόμενο λοιπόν. Ναι, φιλιό, μπορούμε. Μπορούμε να το συνδυάσουμε. Απλά αυτό πρέπει να μπει πρώτα, γιατί είναι σε κρεμοτζέλιφι. Λοιπόν, έτσι λοιπόν, μέσα σε αυτά τα πολλά χαρτιά που έπρεπε να διαβάσουν, και ούτε εγώ ίδια το ήξερα, γιατί δεν είχα ξαναδουλέψει με το συγκεκριμένο συστατικό, ήταν ότι αυτό που μου είπαν από το νομικό τμήμα της εταιρείας που φτιάχνουμε τα προϊόντα είναι ότι η Κωνσταντίνα, γιατί είχα βρει εγώ μια συσκευασία, ένα πολύ ωραίο βάζο. Ήτανε, παιδιά, συγκλονιστικό. Δεν λέτε πάλι καλά που δεν το είχα πάει και για εκτύπωση, γιατί ήταν εκτυπωθεί και μια πολύ ωραία ετικέτα, ναι, κτλ. Φοβερό. Μου είπαν ότι το συγκεκριμένο συστατικό δεν πρέπει να μπει σε βαζάκι, γιατί αλλοιώνεται και από το φως και είναι πολύ εύκολο να αλλοιωθεί από τα μικρόβια. Γενικώς είναι πάρα πολύ ευαίσθητο το συστατικό. Συνεπώς μου λένε, Κωνσταντίνε, εμείς δεν σου επιτρέπουμε, γιατί υπάρχει ένα τεράστιο team πίσω από εμένα. Όπως φαντάζεστε, δεν έχω εδώ πέρα μια κατσαρόλα που φτιάχνω τα προϊόντα. Οπότε αυτό το team λοιπόν που βρίσκεται από πίσω και διευθετεί όλα αυτά όσα πρέπει να γίνουν για να βγει σωστά ένα προϊόν, δεν μου επέτρεψε να μπει σε βασάκι και μπήκε λοιπόν εδώ πέρα, γιατί δεν θέλουμε ούτε να λιωθεί, θέλουμε να πάρουμε όλα τα ωφέλη του μπακουκιόλ λοιπόν, του μπακουκιόλ. Επίσης, όσον αφορά την υφή του, αυτό που λέμε κρεμοτζέλι, δεν υπάρχει. Εγώ ο τρόπος που το σκέφτηκα και το συζήτησα πάλι με την ομάδα είναι ότι επειδή το μπακουκιόλ όταν το παίρνουμε για να εμπλουτίσουμε ένα προϊόν είναι σε λεώδη μορφή, δηλαδή δεν είναι λεπτό ρευστό όπως είναι το υαλουρονικό, ας πούμε, όπως είναι το κολαγόνο, το υδρολιμένο, όπως είναι αυτά, ανήκει στην κατηγορία. Μπράβο, της βιταμίνης ε, που είναι και αυτή σε ελαιόμορφη, ανήκει στην κατηγορία βιταμίνη C που έχει και αυτή ελαιόδη υφή και σύσταση. Είναι σε αυτή την κατηγορία των μπακουτσιών. Συγκεκριμένο είναι σε αυτή την κατηγορία. Συνεπώς, από μόνο του δίνει, εκτός ότι δίνει αυτά που είναι τα θετικά που να δώσει, έχει μια αντίσταση προς την δική μας την επιδερμίδα, γιατί δεν εισχωρεί, δεν μπορεί να εισχωρήσει άμα μπει σε κάτι πολύ παχύρευστο. Πολύ παχύρευστο αυτό, παχύρευστο και το συστατικό, δεν μπορεί να εισχωρήσει τόσο εύκολα. Mm. Εγώ όμως το ήθελα σε κάτι λίγο πιο ενυδατικό. Ήθελα σε μια ιδιαίτερη υφή, την οποία δεν την έχω ξαναχρησιμοποιήσει. Οπότε επιλέξαμε να παίξουμε με την αλόη, η οποία ούτως ή άλλως, όπως έχει χρησιμοποιήσει σκέτη αλόη. Οποια καλά, εδώ ξέρουνε. Έτσι. Αλόη, γιατί ξέρω ότι έχετε χρησιμοποιήσει σκέτη αλόη. Πόσο γρήγορα την απορροφάει το δέρμα. Οπότε εμείς στην ουσία είχαμε διάφορα μεταφορικά μέσα και επιλέξαμε τη Ferrari. Δηλαδή δεν θέλαμε να πάμε. Λέω εγώ από αυτά, έχω εγώ παρομοίως. Θέλαμε το πιο. Εντάξει, όχι. Δεν θα πούμε τίποτα για καμία μάρκα αυτοκινήτου. Αγαπάμε όλες τις μάρκες αυτοκινήτων και όλα τα αυτοκινητάκια μας. Εννοώ ότι τέλος πάντων πήγαμε το πιο γρήγορο αυτοκίνητο, γιατί θέλαμε να εισχωρήσει όσο πιο γρήγορα γίνεται το μπακουκιόλ και να δούμε τα αποτέλεσμα. Στις κυρίες που θέλουν να το χρησιμοποιήσουν. Συνεπώς, γι' αυτόν τον λόγο και αυτός είναι ο λόγος που επιλέξαμε την αλόη και γιατί δεν έχουμε κάτι αντίστοιχο και ούτε έχουμε δει κάτι αντίστοιχο να υπάρχει. Οπότε θέλαμε να κάνουμε μια τέτοιου είδους καινοτομία με το συγκεκριμένο συστατικό και να πάρουμε όσο γίνεται τα μέγιστα ωφέλη από το συγκεκριμένο συστατικό. Νομίζω να σας κάλυψω, δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι άλλο που μπορώ να πω. Έχουν ρωτήσει, δηλαδή με αυτό είμαι καλυμμένη, το βάζω το αντιλιακό μου και έφυγα. Φυσικά. Αν σε καλύπτει από θέμα ενυδάτωσης, από θέμα υγρασίας, εννοείται, βάζεις αυτό και έφυγες. Έτσι, τώρα, θα πάμε πάλι στις πιο απαιτητικές, στους πιο απαιτητικούς, σε αυτούς που θέλουν να βοηθήσουν ακόμα περισσότερο την αντιγύρανση και να την ενισχύσουν. Οπότε, είτε έχεις μετά τη βιταμίνη C, που είδα και αυτή την ερώτηση, είτε έχεις την κάβια, εννοείται προχωράς και πορεύεσαι με αυτές. Τώρα πάμε στις δικές μου. Είτε είστε μποτοξαρισμένες, είτε δεν είστε, γιατί είμαστε όλες μποτοξαρισμένες από τη στιγμή που έχουμε την μποτοξ στη ζωή μας, όχι ενέσιμα, αλλά με την κρέμα αυτή τη θαυματουργή που πραγματικά χρησιμοποιώντας την σωστά,
Εγώ κλειδώνω με βιταμίνη C και μετά αντιλιακή. Πάρα πολύ καλά κάνεις, μήνα μου. Πάρα πολύ καλά κάνεις. Μπράβο. Ναι. Ναι. Μετά την Μπακουτσιόλ μπορείς να βάλεις βιταμίνη C αντιλιακό και έφυγες. Λοιπόν, πάμε τώρα σε σένα που θέλεις τη μέγιστη αντιγύρανση και τα πιο γρήγορα αποτελέσματα να δεις το πρόσωπό σου. Βάζεις λοιπόν την Μπακουτσιόλ και ερχόμαστε μετά, ανοίγουμε αυτό το θαύμα της Αουρόρα, δεν θα πω της φύσης, γιατί η Αουρόρα το έφτιαξε, αλλά λέει τι τσίτωμα είναι αυτό. Άστο, σε άλλο επίπεδο, φαντάσου τώρα τι γίνεται με αυτόν εδώ το συνδυασμό, έτσι. Συνδυασμός πρωί-βράδυ, είτε θα βάλω ρετινόλι είτε όχι, αυτό το κόμπο, παιδιά, είναι άχαστο. Θα πάρω λοιπόν την Botox μου και... Αν δεν θέλω, όπως σας έλεγα και στην έκθεση, να τη βάλω σε όλο το πρόσωπο, θα βάλουμε οπωσδήποτε, μα οπωσδήποτε, την ποσότητα που πρέπει εδώ στο πόδι χήνας, πάνω από το φρύδι, σε όλο το μέτωπο, μεσόφριο, ρινοπαριακές και οπωσδήποτε, μα οπωσδήποτε, εδώ παιδιά. Πηγούνι, λαιμό. Πηγούνι και λαιμό και κινήσεις ανωδικές. Όπως σας είπε η Κωνσταντίνα, επειδή παιδιά η ρετινόλη, δεν θέλω να λέμε ψέματα, το ανέλησε και η μήνα πριν και δεν μπορούσα να τη διαβάσω γιατί μίλαγα. Ρετινόλη στο λαιμό δεν χρησιμοποιούμε. Ναι, ρετινόλη ναι, στο λαιμό δεν χρησιμοποιούμε. Οπότε, εσύ που παλεύεις με λιπόδι στο εδώ, που θέλεις να δεις φρυγιλότητα, που θέλεις να δεις ανόρθωση και έχεις τα διαμαντάκια αυτά στη ρουτίνα σου ή θα τα αποκτήσεις, στο προγούλι λαιμό βάζουμε Mam Instant, βάζουμε Μπακουτσιόλ και τελειώνουμε με την Botox μας και θα βλέπεις μέρα με τη μέρα, μέρα με τη μέρα τη διαφορά. Και μετά από πάνω εννοείται, σε όσους έχουν και έχουν, θέλουν την υφή αυτή της αναπλαστικής, τη φαρμακευτική, κλειδώνεις από πάνω είτε με την ελεμίτα σου, είτε με όποια κρέμα θέλεις, αν θέλεις να βάλεις έτσι ένα τελικό. Ή με την αλόη σου όπως κάνουμε κλασικά τα βράδια. Και εκεί που έχεις βάλει λοιπόν Μπακουτσιόλ και Botox, αν είναι πρωί μπορείς να βάλεις την Caviar, μπορείς να βάλεις τη Σε, μπορείς να βάλεις όμως μόνο το αντιλιακό σου και να φύγεις, είσαι καλυμμένη 100% και έρχεται το βράδυ που βάζεις ακριβώς την ίδια σειρά, αλλά προσθέτεις τη βόμβα, προσθέτεις την αντιγύρανση ολόκληρη με τη βιταμίνη Α. Και έχεις το τρίπτυχο της επιτυχίας, της απόλυτης αντιγύρανσης, παιδιά. Μπακουτσιόλ πρώτα, Botox μετά και βιταμίνη Α, αλλά θα ξαναπούμε σε αυτό το σημείο, γιατί μπορεί να είσαστε νέοι και νέες στην παρέα, ότι η βιταμίνη Α είναι η ρετινόλη μας, εντάξει, δεν χρησιμοποιείται από εγγυούλες και αν δεν έχουμε ξανακάνει χρήση ρετινόλης, τα βήματα είναι πάρα πολύ απλά. Δεν ξεκινάμε με ορό ρετινόλη. Όταν δεν έχω ξαναβάλει ένα προϊόν, δεν θα πάω να βάλω, ας πούμε, και τη βιταμίνη C. Ας μην πάμε στη ρετινόλη. Ας πάμε και στη βιταμίνη C. Δεν θα πας να βάλεις βιταμίνη C σε σέρουμ, γιατί είναι πιο ισχυρό. Το λέγαμε και προχθές με τη μήνα αυτό, έτσι. Θα ξεκινήσουμε τη βιταμίνη C μέσα σε κάποιο σαπούνι, μέσα σε κάποια λοσιόν και μετά θα πάμε σε μία κρέμα. Στη βιταμίνη C για παράδειγμα, την βιταμίνη C που είναι για λάμψη, που είναι για λεύκανση, που είναι για ενυδάτωση, ένα διαμαντάκι της Aurora, έτσι, την κρέμα αυτή. Οπότε, αν δεν έχουμε ξαναβάλει βιταμίνη C και μας αρέσουν όλα αυτά τα ωφέλη που προσφέρει η βιταμίνη C, θα ξεκινήσω με κρέμα, δεν θα ξεκινήσω με ορό. Βιταμίνη C λοιπόν σε κρέμα χρησιμοποιώ καθημερινά, άφοβα, πρωί, βράδυ και ενισχύει και το αντιλιακό μας, τη δράση του αντιλιακού. Βιταμίνη Α. Δεν χρησιμοποιώ πρωί, χρησιμοποιώ μόνο βράδυ και δεν ξεκινάω με ορό. Ξεκινάω με μία κρέμα και δεν ξεκινάω κάθε βράδυ. Ξεκινάω ανά 3-4 μέρες να τη χρησιμοποιώ τις πρώτες εβδομάδες. Και κάθε εβδομάδα προσθέτω μία μέρα, όχι μέρα, μία νύχτα στη ρουτίνα μου για να είμαστε απόλυτα ακριβείς. Τα θαύματα όμως που θα δείτε παιδιά με τη ρετινόλη, όποιος κάνει χρόνια χρήση ρετινόλη τα γνωρίζει, είναι αναρρύθμιτα. Η ρετινόλη αρχικά ανακαλύφθηκε για σημάδια ακμής, για ουλές, για πολύ λιπαρές επιδερμίδες που ήθελαν να φτιάξουν την υφή, κλείνοντας λοιπόν
τις σουλές, θρέφοντας τις σουλές και βοηθώντας ακόμα και το σμίγμα να εκρίνεται σωστά και όχι να γίνεται η υπερέκριση αυτή που έρχεται και μπλοκάρει καμιά φορά το πρόσωπο και μου γράφεται «Το νιώθω μπουκωμένο, το νιώθω ότι δεν αναπνέει, το νιώθω». Η ρετινόλη, παιδιά, λοιπόν, σιγά σιγά, όποιοι το χρησιμοποιούν ξέρουν, στην αρχή καταλαβαίνεις ότι σου δίνει λάμψη. Χρησιμοποιώντας ρετινόλη τις πρώτες χρήσεις, βλέπεις μία λάμψη και πας στον καθρέφτη, γιατί στην αρχή τρομάζεις και λες, έβγαλα λιπαρότητα, είναι λάδι αυτό, όχι. Είναι το πρόσωπό σου και άρχισε να το συνηθίζεις, γιατί ξεκίνησε η αλλαγή στο πρόσωπό σου. Αυτό που κάνει η ρετινόλη είναι ανανέωση των κυττάρων, βοηθάει να αναγεννηθούν τα καλύτερα και τα πιο υγιές κύτταρα στο δέρμα σου και ξεκινάς να λάμπεις. Κατ' επέκταση δηλαδή, η αρχή που βλέπεις με τη ρετινόλη είναι η λάμψη και σταδιακά βλέπεις να μειώνονται οι πανάδες, ειδικά όταν σπάμε το μικροσφαιρίδιο πάνω στην πανάδα και πάνω στην εμβριαγγεία και μετά βλέπεις τη σύσφυξη, βλέπεις το γέμισμα των ρητίδων και βλέπεις πόσο πραγματικά δύναμή της για την αντιγύρανση είναι η ρετινόλη. Γιατί αρχικά, ξαναλέω, δεν φτιάχτηκε για την αντιγύρανση, φτιάχτηκε για την ακμή. Η γιατρός μας η μέρη μας τη γράφει, μου ήρθε σήμερα ο φαρμακευτικός αντιπρόσωπος της ισοτρετινοίνης και τον κοίταζα, λες και έβλεπα τα ψή σοκολατίνες. Ναι, γιατί ξέρεις από συστατικά, εννοείται. Λοιπόν, και τώρα, όποιος θέλει και κάνει χρόνια χρήση... Να πω και κάτι, συγγνώμη που σε διακόπτω, επειδή και σε εμάς άρχισε να χτυπάμε κάποιες παραγγελίες, πριν ξεκινήσουμε, γιατί έχουν γίνει... Όχι, είναι κρίμα, μην παραγγέλνετε ακόμα. Να το πούμε. Ναι. Όχι ακόμα, ναι. Περιμένετε. Mm. Δεν ξέρω αν θέλουμε να το πούμε τώρα, να το πούμε σε λιγάκι, απλά περιμένετε. Να το πούμε τώρα. Να το πούμε. Είμαστε έτοιμοι. Όχι, δεν είμαστε. Δεν είμαστε έτοιμοι. Χριστίνα, Χριστίνα, θα έρθω να σε βάψω, Χριστίνα. Έλεγα, Χριστίνα, θα σου κάνω μακιγιάζ. Την άντια. Λοιπόν, να πούμε σε αυτό το σημείο ότι εμείς θα συνεχίσουμε την κουβεντούλα μας, αλλά επειδή έχουν γίνει κάποιες παραγγελίες και προφανώς δεν θέλουμε να χρεωθείτε άλλο ποσό από αυτό που γι' αυτό τον λόγο κάναμε το live να τα πούμε και για... να έχουμε και ένα δωράκι όλες μας για λίγες μέρες. Να πω λοιπόν ότι από τώρα που θα το πατήσει δημοσίευση η Χριστίνα, ναι. Όλο μας το site βρίσκεται σε έκπτωση, όπως κάνουμε πάντα, χωρίς κωδικό. Αλλά της Άννας, επειδή η Άννα μας σωλεύει για αυτά. Ευχαριστούμε, αλήθεια. Μέχρι την Κυριακή. Τέλεια. Οπότε, ό,τι θελήσετε και ό,τι απορία έχετε, μπορείτε και να μας καλέσετε στα μηνύματα, να ξέρετε, προσπαθούμε και παλεύουμε, να απαντάμε σχεδόν σε όλα, κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε. Και ό,τι απορία έχετε, μπορείτε να μας τη γράψετε και τώρα εδώ πέρα, γιατί θα είναι έκπτωση για λίγες μέρες. Ευχαριστούμε, μπορείτε ευχαριστούμε. Να πάρετε αυτά που ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το καρφίτσο σου. Στο site λοιπόν, παιδιά, Aurora Natural Products, όλα τα προϊόντα με το πάτημα της Χριστίνας που έγινε πριν λίγα δευτερόλεπτα είναι όλα σε έκπτωση, χωρίς κωδικό, χωρίς τίποτα. Οπότε, ό,τι σας ενδιαφέρει, μπαίνετε, ξέρετε τώρα εσείς, και κάνετε τις παραγγελίες σας σιγά-σιγά, γιατί είναι μέχρι Κυριακή βράδυ. Εντάξει. Μέχρι Κυριακή βράδυ, λοιπόν, ό,τι θέλετε, είμαστε εδώ για εσάς. Ωραία, σούπερ. Συνεχίζουμε και λέγαμε για τις κρέμες μας. Δεν είπαμε όμως για την κάβιαρ. Η κάβιαρ... Κάβιαρ αρχικά από την Άννα και έψαχνα μία λέξη για να τη χαρακτηρίσω, που μου αρέσει να χαρακτηρίζει, να λέω κάπως τα παιδιά μου. Ναι. Και είχε πει μια φορά που συζητούσαμε, είναι βάλσαμο, μου λέει για μένα, η κάβιαρ, ότι είναι, πραγματικά είναι έτσι, έχοντας και την άποψη των γυναικών, αλλά και την άποψη των αντρών, που για κάποιον λόγο είναι best seller στους άντρες. Και η βιταμίνη C. Και η βιταμίνη C. Το είδαμε και στην έκθεση αυτό, έτσι. Η βιταμίνη C και κάβιαρ. Αυτά τα δύο αγαπάνε οι άντρες και όχι άδικα. Για κάποιο λόγο οι άντρες, ναι, αγαπάνε αυτά τα δύο προϊόντα πιο πολύ. Ακριβώς. Ακόμα και για δωράκι.
Και για τα πάντα, ναι. Η κάβια είναι τόσο ωραία, ενυδατική, αναπλαστική, με ωμέγα 3 λιπαρά οξέα, χαβιάρι και υαλουρονικό, για τις φίλες μας που θέλουν να έχουν μια εύκολη κρέμα που να τη χρησιμοποιούν και πρωί και βράδυ και μεσημέρι για πάνω και να κλειδώνουν... Όχι μόνο, δεν είναι μόνο μια εύκολη κρέμα. Έχουμε κάνει στο προηγούμενο live που θα το βρεις πιο εύκολα στο YouTube αν με ρωτάς, παρά εδώ στο Instagram, γιατί έρχομαι και στο ξεκάρφωτο και μπορεί να κάνω και 5 live την ημέρα τώρα που ξαναγύρισα και τελειώσαν οι εκθέσεις. Πας στο YouTube το βίντεο, γιατί δεν θέλω να ξεπεράσουμε το χρόνο, και βλέπεις πώς πραγματικά δουλεύει η caviar. Και επειδή ρωτήσατε, η Άννα στην έκθεση μου πρότεινε την caviar, είναι φανταστική. Παιδιά, η caviar, ακούστε τώρα να δείτε, είτε είστε αρχάριες, όπως ζητούσατε να αναλύσω ξανά και ξανά για τη ρετινόλη, με ποια κρέμα είναι καλύτερο να συνδυαστεί, η caviar για μένα είναι αξεπέραστο συνδυασμός μαζί με τη βιταμίνη Α, γιατί είναι αυτό που είπε ακριβώς αυτή τη στιγμή η Κωνσταντίνα. Είναι ένα βάλσαμο για την επιδερμίδα μας, και ακόμα και αν διστάζεις λόγω ευαισθησίας, λόγω του ότι δεν ξέρεις πώς θα αντιδράσει το δέρμα σου με τη ρετινόλη, που είπαμε είναι η βασίλισσα της αντιγύνανσης, είναι από τα πιο ενεργά συστατικά μέχρι αυτή τη στιγμή στο skin care, έτσι, έρχεται και προφυλάσσει σαν... Σου κάνει έτσι ότι μην φοβάσαι, μην ανησυχείς για τίποτα, είμαι εγώ εδώ για σένα και δεν θα πάθεις τίποτα, και μετά βάζεις τη ρετινόλη σου άφοβα. Οπότε βάζουμε ό,τι σέρουμ θέλουμε, βάζουμε και τον μπακουτσιόλ εννοείται άμα θέλουμε πιο στοχευμένη δράση, βάζουμε κάβιαρ και μετά βάζουμε βιταμίνη Α την κρέμα. Δεν βάζω βιταμίνη Α και μετά την caviar, ειδικά άμα είμαστε αρχάριες. Βιταμίνη Α μπορώ να βάλω πρώτα και μετά caviar, αν είμαι ξηρή, αφυδατωμένη ή ευαίσθητη. Όποιος είναι αρχάριος, έχουμε πει το εξής συγκεκριμένα, και το λέγαμε και στην έκθεση και το είπαμε και στο προηγούμενο live. Θα ξεκινήσει κάνοντας sandwich, δηλαδή caviar, βιταμίνη Α και ξανά κάβιαρ. Δηλαδή βιταμίνη Α στο τοστάκι μας, ας πούμε, που είναι ψωμί και γέμιση, η βιταμίνη Α θα είναι η γέμιση. Η κάβιαρ θα είναι τα ψωμάκια και η βιταμίνη Α θα είναι στη μέση. Άμα μπορείτε να το κάνετε εικόνα και να το κατανοήσετε πιο εύκολα, έτσι πρέπει να γίνει σωστά, έτσι ώστε, συγγνώμη, να μπορέσουμε να αποτρέψουμε οτιδήποτε προκύψει, έτσι, που δεν θα προκύψει με τίποτα, ειδικά αν θα ξεκινήσετε τη βιταμίνη Α σε κρέμα και όχι σε ορό. Συγγνώμη, αλλά αρχίζει να έχουμε τα θέματά μας. Και μετά θα κλειδώσουμε ξανά με την caviar και θα ξυπνήσετε το πρωί με ένα δέρμα βελούδο. Λοιπόν, αν είσαι λιπαρή, κανένα πρόβλημα δεν θα έχεις, γιατί αν οι ποσότητες που παίρνουμε είναι σωστές, εδώ σου μιλάει η επιτομή της λιπαρότητας. Ρώτα και την Κωνσταντίνα, ξέρει. Ναι, μαζί ήμασταν στην έκθεση 10 ώρα και 11 ώρα. Δεν με ενοχλεί καθόλου εμένα η caviar, αλλά το σωστό είναι στο χέρι μας να δουλεύουμε τις κρέμες, να αποκτούν τη θερμοκρασία που πρέπει και μετά να τις απλώνουμε. Όταν βάζω δάχτυλο και βάζω την κρέμα και κάνω κλακ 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 και παραπάνω θα βάλω, οπότε θα μου τελειώσει και πιο γρήγορα, και μέχρι να έρθει σε θερμοκρασία για να απορροφηθεί καλύτερα από την επιδερμίδα και έχω βάλει και άλλες κρέμες πριν, το διακινδυνεύω και ρισκάρω να μου δημιουργήσει αυτά τα τρίματα που μου γράφεται καμία φορά. Οπότε μπορείτε πάρα πολύ εύκολα να χρησιμοποιήσετε την caviar αν ξεκινάτε τώρα ρετινόλη, ή αν είσαστε πιο πολλά χρόνια χρήστες ρετινόλης, ας πούμε, και θέλετε να πάτε τρετινοίνη, θέλετε να πάτε ρετιναλδεΐδη, η caviar σε αυτό το ταξίδι επίσης θα σας βοηθήσει πάρα πολύ, γιατί και εμείς ακόμα που έχουμε χρησιμοποιήσει τα πάντα όλα, πάντα το δέρμα μας, να ξέρετε, όπως το έλεγα και στην Κωνσταντίνα στην έκθεση, γιατί είχε εκστασιαστεί με τον τρόπο που μιλούσα για την caviar, είναι πραγματικά η γνώμη μου, έτσι, ότι και παραπάνω στάδιο να θέλουμε να πάμε και να αυξήσουμε ποσοστό,
Τη κάβιαρ τη χρειαζόμαστε σαν το μαξιλαράκι ασφαλείας. Δεν αλλάζω την μπότοξ, δηλαδή, αν με ρωτάς για να πάω στην κάβιαρ, αλλά όταν κάνω οξέα, για παράδειγμα, όταν κάνω πολύ ισχυρές και βαθείς καθαρισμούς με πολύ ενεργά συστατικά, με πολύ δυνατά οξέα, και κρατήστε το αυτό, μην γελάς Κωνσταντίνα, δεν θα πω τίποτα. Λοιπόν, και θέλουμε πραγματικά να μεταμορφώσουμε την επιδερμίδα μας, πάρτε την κάβιαρ, θα τη χρειαστείτε, σου λέω, γιατί τα καλύτερα έρχονται. Δεν θα πω άλλα, εδώ θα το σταματήσω. Ελπίζω να είναι πραγματικά ένα χριστουγεννιάτικο δώρο για την εταιρεία μας και από εμείς δεν μπορούμε να το κάνουμε δώρο σε εσάς. Είναι κάτι που ετοιμάζουμε και κάτι ξέρει η Άννα και το λέει. Γι' αυτό, σίγουρα συνδυαστικά με πολύ δυνατά συστατικά, όπως τα οξέα, κάβιαρ μπορεί να ηρεμήσει όλο μας το πρόσωπο και να το κάνει. Γενικώς θέλουμε, ακόμα και σε αυτό που λέμε ότι μπορεί να συμβεί πριν τα Χριστούγεννα, θέλουμε να συνδυάσετε πάντα με συστατικά που να ηρεμούν την επιδερμίδα. Να σας πω την αλήθεια ότι ο τρόπος που τα δημιουργώ, το έχουμε ξαναπεί, είναι σκεπτόμενη την πιο ευαίσθητη επιδερμίδα, η οποία μπορεί να μου βγάλει τα πάντα. Ακριβώς. Δεν χρησιμοποιώ τίποτα άμα δεν είμαι 100% σίγουρη ότι θέλω να το χρησιμοποιήσω. Ότι δεν θα μου βγάλει κάτι. Οπότε η κάβιερ, μπαίνοντας είτε σαν σάντουιτς με τη βιταμίνη Α, είτε με τα οξέα σας, είτε με οτιδήποτε άλλο έχετε στο πρόσωπό σας βάλει, σας ηρεμεί, κάθεται σαν μαξιλαράκι, σαν παυσίπονο και προετοιμάζει για αυτό που έχει να γίνει και να συμβεί. Μέρη, τι εννοείς δεν έχει θέση η μπότοξ στη μέθοδο σάντουιτς? Είσαι με τα καλά σου. Η μπότοξ μπαίνει παντού. Δεν μπαίνει παντού. Η μπότοξ μπαίνει με όλους τους συνδυασμούς. Αχ, τι έπαθε. Τι έγινε. Τι έπαθε. Μη μου πεις. Μ' ακούτε τώρα. Μ' ακούτε. Τι έπαθε. Εγώ. Θέλει με κάποιο τρόπο να μου πει, σταμάτησε το, δεν θα αποθηκευτεί. Δύο λεπτά. Δύο λεπτά θέλω Instagram. Δύο λεπτά από τη ζωή σου και από το χρόνο σου. Λοιπόν, η Botox μπαίνει παντού. Όταν λέμε παντού, παντού. Δηλαδή με όλα τα κόμπο. Όχι παντού σε όλο το κορμί. Θα ήθελα να μπαίνει σε όλο το κορμί. Δηλαδή όπως το body positivity εδώ στα μπροτσάκια και αυτά. Λοιπόν, την Botox θα τη βάζουμε τοπικά. Δηλαδή, όπου χτυπάμε τα ενέσιμα, κατάλαβες. Και αν δεν έχετε πάει για ενέσιμο μπότοξ όπως και εγώ, εγώ το βάζω σύμφωνα με τη Μαρία εκεί που μου έκανε τις μεσοθεραπείες, που με έχασε και η Μαρία. Μαρία, φιλιά, ένα χρόνο έχεις να με δεις. Τι να σου κάνω εγώ, με τόσα προϊόντα και τόσα ενεργά συνταγή και τέτοια διαμαντάκια, δεν έχω ξαναχρειαστεί μεσοθεραπεία, όπως βλέπεις. Λοιπόν, οπότε η μπότοξ πάει με όλα. Όπως λέει και η Στέλλα, σαν την Coca-Cola. Not sponsored. Not sponsored. Θα το κρατήσουμε. Λοιπόν, τα καλύτερα... Θέλω να σας πω ότι τα καλύτερα έρχονται. Η Κωνσταντίνα όχι απλά έχει όρεξη. Έχουμε όρεξη, θέλω να σου πω. Έχουμε όρεξη. Αυτά που ετοιμάζει δεν πάει το μυαλό σας. Μ' αρέσει γιατί είναι πάρα πολύ, πάρα πολύ προσγειωμένη και πολύ συνυφασμένη. Θέλω να λέω και δύσκολες λέξεις. Τρομάρα μου, Φάνη, που είσαι. Με την καθημερινότητά μας, με το τρέξιμό μας, με το άγχος μας και με τη διατήρηση των αποτελεσμάτων που βλέπουμε με το skin care. Δεν σου κρύβω ότι γυρνάω τα βίντεο τα παλιά και όχι του YouTube, γιατί το YouTube είναι μόνο 2-3 χρόνια. Εδώ στο Instagram και στο Facebook που είναι Κωνσταντίνα 6ετίας και 7ετίας. Και ενώ είμαι νεότερη, ενώ είμαι και πιο αδύνατη, γιατί είχα κάνει το γαστρικό μανί και ας πούμε το 16 ήμουνα πιο αδύνατη από ποτέ, το πρόσωπό μου όπως είναι τώρα δεν το έχω ξαναδεί ποτέ. Και να σου πω, επειδή δεν ήσουν κάθε μέρα εκεί στην Παιανία, ήρθες όμως και σε αγαπώ πολύ γι' αυτό, μου λέγανε τα καλυτερότερα σχόλια, ακόμα και τα κορίτσια που μας είδανε ένα μήνα πριν. Και τι έχει αλλάξει στη ρουτίνα μου? Η αλήθεια είναι αυτή, πραγματικά. Όλοι μας με ρωτάνε και εμένα, βλέποντας το δικό μου πρόσωπο, ακόμα και εγώ όταν το πιάνω, δεν μπορώ να το πιστέψω ότι τι ακριβώς συμβαίνει εδώ πέρα. Ναι, είναι έτσι. Ναι, είναι τρομερό. Δεν φαίνεται και στην κάμερα.
ότι είναι πολύ διαφορετικό. Είναι χαρτί. Είναι χαρτί. Είναι χαρτί. Αυτό είναι χαρτί. Το μόνο δηλαδή που έχει προσθεθεί, δηλαδή ήταν λες και διψούσε για ένα συστατικό, διψούσε για μία υφή το προσωπό μου, γιατί δεν είναι μόνο το συστατικό, είναι και η υφή. Για αυτή η υφή λοιπόν ήταν το μπακουτσιόλ. Οπότε μπακουτσιόλ. Οπότε νομίζω ότι τόσο στην Άννα όσο και σε μένα βλέπουν και έχουν δει αυτό το, αυτή την αλλαγή που έχει να κάνει με το συγκεκριμένο προϊόν. Και να πω, επειδή δεν είναι κακό να αγαπάμε και άλλες εταιρείες, να έχουμε και κάτι άλλο από άλλο, από άλλα προϊόντα, παιδιά, συνδυάζεται, όπως το είπα και στην αρχή στη φίλη που ρώτησε με τα πεπτίδια, με όλα τα προϊόντα, και η Botox και το ραβδάκι και η μπακουτσιόλ και το χαβιάρι και η βιταμίνη α, εγώ αυτό αναγνωρίζω στην Κωνσταντίνα, ότι δίνει και χώρο. Δηλαδή σε εμάς που μας αρέσουν τα layering, μας αρέσουν ρε παιδί μου να βάζουμε 10 διαφορετικά προϊόντα, 10 διαφορετικά serums, αφήνει χώρο και για άλλα προϊόντα. Δηλαδή είναι μοναδικό πώς μπορείς και παντρεύεις και τα προϊόντα της, τα έχει φτιάξει με τόσο μεράκι, με τόσο λεπτομέρεια, που πραγματικά η μπακουτσιόλ μπαίνει πρωί βράδυ, τι εννοείς την μπακουτσιόλ, οριακά, δεν θα τη βάζεις και μεσημέρι. Άκου τι σου λέω. Καταλαβαίνεις τι είναι να κρατάς αυτή τη στιγμή ένα προϊόν που έχει τα ωφέλη της ρετινόλης χωρίς όμως την ευαισθησία της ρετινόλης. Είναι παιδιά πολύ σημαντικό και με την υφή και με τη σύσταση που έχει. Εγώ που σε ακολουθώ λέει εδώ και ένα χρόνο το πρόσωπό σου δεν έχει καμία σχέση με το τώρα λάμπεις ολόκληρη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εννοείται ότι κάνει για θυλάζουσες και εννοείται ότι για μας όλους που έλειπε από την Aurora, έτσι, η αντιγύρανση, η full αντιγύρανση, δεν μιλάω για τσιταμπούμπα αποτέλεσμα που η Botox είναι κορυφή και δεν την αλλάζω με τίποτα, δηλαδή η Botox είναι εδώ, πλάι μου, μέρα νύχτα, το ξέρεις, η μπακουτσιόλ τώρα έχει έρθει και είναι πακέτο, είναι τα τζιμελίνια, είναι τα διδυμάκια, κατάλαβες, πρώτα ξαναλέω μπακουτσιόλ. Γίνεται να έχεις την Botox και να μην έχεις, αν θέλεις δηλαδή να να το ισοπεδώσει, να γίνει. Να απογειωθεί, παιδιά, το αποτέλεσμα αυτό. Ναι, δεν γίνεται να μην συνδυάσει την μπακουτσιόλ με την Botox. Πραγματικά, άλλη επιδερμίδα. Πρέπει να το δοκιμάσετε. Όσοι φίλοι μου δεν το έχουν δοκιμάσει, γιατί το έχει ανάγκη το δέρμα από πολύ μικρές ηλικίες. Ναι, όντως. Ναι, μέχρι και τις ηλικίες που είναι άνω των 50, άνω των 60, έχουν δει και σήμερα τα μηνύματα που λάβαμε πάλι ήταν και ηλικίες πολύ μεγαλύτερες, ας πούμε, από τη δική μου ηλικία και είδαν τεράστια διαφορά που είναι εκεί τα δέρματα είναι αρκετά πιο απαιτητικά. Φυσικά πιο απαιτητικά και έχουμε και τις ορμονικές διαταραχές που προκύπτουν σε αυτές τις ηλικίες, οι οποίες πρέπει να δίνουν ακόμα μεγαλύτερη έμφαση στα συστατικά και στη σωστή σειρά των προϊόντων. Και να πω αυτή τη στιγμή, επειδή έχουν αρχίσει και έρχονται στην παρέα και πιο μικρής ηλικίας, και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό, κορίτσια και αγόρια που μπαίνουν στο skincare δυνατά, ότι μου λένε εγώ είμαι 20 να ξεκινήσω ρετινόλη, εγώ είμαι 22 να ξεκινήσω ρετινόλη, από μένα είναι ναι. Είμαι η πρώτη που ξεκίνησα ρετινόλη όταν δεν υπήρχαν όλα αυτά γύρω μας σε αυτές τις ποιότητες, εντάξει. Αλλά αν θέλεις πραγματικά να μην σε νοιάξει ποτέ για τίποτα άλλο, καταλαβαίνεις τι λέω, για ρητίδες, για πτώση, για χαλάρωση και αυτά, συνδύασέ το με μπακουτσιόλ. Πάρε τον μπακουτσιόλ ακόμα κι αν είσαι η πιο λιπαρή επιδερμίδα στο πλανήτη και μέχρι τώρα ό,τι και αν έχεις δοκιμάσει, έχεις πει πω, δεν ξαναβάζω τίποτα, καλύτερα να μην φοράω τίποτα. Αλλά παιδιά, δεν θέλω να ξεχνάμε με τίποτα το αντιλιακό μας. Το αντιλιακό το παντρευόμαστε, χρησιμοποιούμε, δεν χρησιμοποιούμε, έτσι, ρετινόλη, γιατί θα είναι αυτό που θα αποτρέψει την επιδερμίδα μας στο να το γεράσει και να το επηρεάσει ο ήλιος. Και μη μου πεις εγώ δεν βγαίνω έξω κάθε μέρα, γιατί και μέσα που είμαστε και μπροστά από μία μπαλκονόπορτα και μπροστά από ένα παράθυρο και τα ρούχα απλά να πάνε απλώσεις έξω, ο ήλιος βρίσκει τον τρόπο, παιδιά, και έρχεται και κάνει τη ζημιά του. Είναι ένα αντιλιακό που το έχω πραγματικά προέκταση του χεριού μου. Χρησιμοποιείται και για εμάς που κάνουμε τα του στα φρύδια και στα χείλη. Ο τρόπος του θα το δεις και στο βίντεο που θα ανέβει στο YouTube, γιατί
πολλές φίλες και φίλοι, επειδή παιδιά είναι διάφανο και δεν το καταλαβαίνουν, μας το λέγατε στην έκθεση αυτό, ναι. Κάνουν το εξής, ταν, δεν χρειάζεται παραπάνω από μία φορά. Δηλαδή απλώς περνάς το πρόσωπό σου μία φορά, περνάς και τα φρύδια σου, περνάς και τα χείλη σου, πάντα δίπλα μου το έχω στο μαγαζί. Μπράβο, η λεγόμενη φωτογύρανση, ευχαριστώ πάρα πολύ για τη βοήθεια. Ο άντρας μου τόλειωσε το καλοκαίρι, τελείωσε, το πιστεύετε. Πάρα πολύ ωραίο προϊόν για τους άντρες που δεν θα κάτσουν να βάλουν κρέμα. Ακριβώς. Γιατί δεν θέλουν να σπρίσει, γιατί δεν θέλουν να φαίνεται. Και για τις φίλες που ρωτούσαν πριν, ποια κρέμα θα πρότεινα στους άντρες και για το πρόσωπο και για το κεφαλάκι τους, αλλά και για το κεφαλάκι τους όταν δεν έχουν μαλάκια και έχουν έτσι καραφλίτσα που λέμε πολύ γλυκούλικα, ή μετά το ξύρισμα, παιδιά, το βάλσαμο που λέγαμε πριν. Για τον άντρα, κάβιαρ και αντιλιακή οπωσδήποτε. Δηλαδή, αν θέλεις να τον βάλεις στον κόσμο του skincare, βάλτονε με διαμαντάκια. Βάλτονε με τη χαβιάρη και βάλτονε και με το αντιλιακό. Οπωσδήποτε. Ναι, και μοσχομυρίζει. Και κοίταξε και την υφή του, δηλαδή δεν, όχι δεν ασπρίζει, δεν καταλαβαίνει κανένας ότι φοράμε αντιλιακό. Και σας δείχνω και ένα κόλπο στο βίντεο του YouTube, τι άλλο να κάνεις με αυτό, σε περίπτωση που είσαι τέρμα λιπαρή όπως εγώ, σου δείχνω μία κίνηση ματ, μόλις το βάλεις, εγώ δεν το απλώνω όπως δείχνει τώρα η Κωνσταντίνα, εγώ απλά έρχομαι και ταμπονάρω στο πρόσωπο. Επίσης, είναι πολύ, ωραία, πολύ ωραίο αυτό που, έτσι όπως το έδειξε η Κωνσταντίνα. Όταν λοιπόν το βράδυ εμείς ή το πρωί περνάμε τις κρέμες μας και όλα τα προϊόντα μας στα χέρια, να κάνεις ένα τσουκ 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 όπως έκανε τώρα η Κωνσταντίνα και μετά να κάνεις αυτή την κίνηση, γιατί αυτό το σημείο των χεριών προσβάλλεται περισσότερο από τον ήλιο, εντάξει. Το βλέπεις? Ναι, και μετά είσαι έτοιμος και δεν υπάρχει περίπτωση να δημιουργήσεις κοιλίδες και να σου κάνει τέλος πάντων ο ήλιος ζημιά στα χεράκια μας. Και εννοείται και στο λαιμό. Μπράβο, λέει Ριάννα, τι ξεκάθαρα που τα λες. Προσπαθώ πάρα πολύ, γιατί δεν με απασχολεί εμένα το να πάρεις 15 προϊόντα αν δεν πρόκειται να τα βάλεις σωστά. Και ναι, θα ξαναπώ και θα ξαναπώ ότι η μπακουτσιόλ μπαίνει πριν την Botox, μπαίνει πριν από τις κρέμες μας, γιατί είναι τύπου θεραπεία, είναι τύπου αντιγύρανση, είναι τύπου όλα αυτά που κάνει ρετινόλη και η σύσταση είναι τέτοια που θα μπει πριν από οτιδήποτε έρχεται μετά να ακολουθήσει σε μορφή κρέμας. Εντάξει? Λοιπόν, Κωνσταντίνα μου, πρέπει να κλείσουμε για να αποθηκευτεί. Όχι για κανένα λόγο. Δεν θέλω να σε αφήσω. Μαζί σου περνάω πάντα τέλεια. Νομίζω και όλος, ο κόσμος είναι εδώ άκοπο, έτσι. Δεν έχουν πάει καν να ψωνίσουν. Μερικές περιμένουν πώς και πώς. Ρώτησαν για ένα τηλέφωνο προφανώς. Προφανώς κάποιες φίλες που δεν μπορούν να κάνουν παραγγελία ιντερνετικά, να δώσουμε και ένα τηλέφωνο, να διευκολύνουμε όσο μπορούμε και εδώ αλλά και στο YouTube που μας βλέπουν και άνθρωποι που δεν έχουν έτσι πολύ με την τεχνολογία. Πώς μπορείτε να βρείτε και το τηλέφωνο μέσω του τηλεφώνου μας, αλλά και μέσω μηνύματος, όσες φίλες μας δεν γνωρίζουν να κάνουν ιντερνετικά την παραγγελία, να τους καθοδηγήσουμε τον τρόπο που μπορούν να την κάνουν, ώστε να την έχουν με αντικαταβολή ή τηλεφωνικά. Θα ήθελα και εγώ να σε ευχαριστήσω, Άννα μου. Να πούμε ξανά ότι όλο μας το site θα είναι σε έκπτωση μέχρι και την Κυριακή. Χωρίς κωδικό. Χωρίς κωδικό, ναι. Απλώς μπαίνετε και παίρνετε το προϊόν που επιθυμείτε. Ό,τι χρειάζεστε μπορείτε είτε να μας καλέσετε είτε να μας στείλετε μήνυμα. Και για ακόμη μια φορά να ευχαριστήσω όλα τα κορίτσια και τις φίλες μας που βρίσκονταν εδώ και συμμετείχαν μαζί μας σε αυτήν την ωραία συζήτηση που κάνουμε κάθε φορά και που θα ανανεώσουμε φυσικά το ραντεβού μας, γιατί όλοι κάτι έχουμε να πούμε και να ανακοινώσουμε. Έχουμε να πούμε πολλά, να ανακοινώσουμε περισσότερα. Για Κύπρο, ναι, που έχουν ρωτήσει, είναι πολύ σημαντικό να το πούμε πριν κλείσουμε, για να μην ψάχνουν εδώ τα κορίτσια πώς θα προμηθευτούν στην Κύπρο τα προϊόντα σου, οπότε πες το και αυτό. Για Κύπρο, λοιπόν, πάμε και στέλνουμε μήνυμα στο Aurora Natural Products Cyprus, της Κύπρου, ή μας στέλνετε μήνυμα και σας στέλνουμε εμείς το τηλέφωνο επικοινωνίας της Άνδρας Αντωνή που διαχειρίζεται την αντιπροσωπεία στη Λευκοσία.
Ευχαριστώ πάρα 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 πολύ που αμέσως μόλις σου είπα ζητάνε κωδικό, ζητάνε κωδικό, ζητάνε εκτός έτρεξες γιατί έλειπες από την έκθεση, ρωτούσανε στην έκθεση. Ναι. Ήρθα να πάρω, ερχόντουσαν, ξέρεις τι ήρθα να πάρω, ήρθα να πάρω την κερατίνη, ήρθα να πάρω αυτό, αλλά ήρθα να πάρω και το ραβδάκι, ήρθα να πάρω και αυτό και μου το λέγανε σιγά και έλεγα δεν υπάρχει αουρόρα στην έκθεση και εκεί που ήταν έτσι... Και... Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Θα... Μόλις θα γυρίσω με το καλό, μην ανησυχείς. Θα το κάνω εγώ στην Κωνσταντίνα και θα το κανονίσουμε όλο. Οπότε, Νάτι ήρθε, μας δίνει εκπτωσάρες, χωρίς κωδικούς, χωρίς τίποτα. Εντάξει, και καλά ψώνια και ό,τι θέλετε. Κοντά σας είναι η εταιρεία, παιδιά. Στέλνετε μήνυμα και είναι κοντά σας, πιο κοντά σας πεθαίνεις. Και εγώ κοντά σας είμαι στις διαδρομές, στις αποστάσεις, στα δρομολόγια. Όποτε βρίσκω χρόνο, με ένα live, με τα μεσονύχτια, με ό,τι μπορώ να σας βοηθάμε πάντα. Κωνσταντίνα μου, πάντα τέτοια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγαπάμε εγώ. Αουρόρα, αγαπάμε Κωνσταντίνα. Και τη Χριστίνα την αγαπάω και ας μην βγαίνει στην κάμερα. Εντάξει, λοιπόν. Μέχρι Κυριακή βράδυ, λοιπόν, εκπτώσεις στα αγαπημένα μας. Στα αγαπημένα μας must have διαμαντάκια από την εταιρεία Aurora που αγαπάμε. Εννοείται, πολύ πάρα σύντομα, πολύ σύντομα. Πολύ πιο σύντομα, πολύ πιο σύντομα από ό,τι περιμένεις με ανακοινώσεις πολύ σοβαρές αν με ρωτάς. Λοιπόν, αυτά, φιλιά πολλά, ευχαριστώ. Love you, φιλάκια, love you, πολύ. Love you, γεια σας, γεια σας.